μαζί μας στο πρώτο πάνελ και σε σχέση με το τι γίνεται στην Ελλάδα τον κύριο Δημήτρη Παρσάνογλου από το Πανεπιστήμιο Αθηνών. Είναι αναπληρωτής καθηγητής στο τμήμα Κοινωνιολογίας του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών και διευθυντής του Εργαστηρίου Κοινωνικής Θεωρίας και Εμπειρικής Έρευνας. Έχει διδάξει στο τμήμα Φιλοσοφίας και Κοινωνικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Κρήτης, στο τμήμα Κοινωνικής Πολιτικής του Παντίου Πανεπιστημίου Κοινωνικών και Πολιτικών Επιστημών στην Αθήνα και στο τμήμα Κοινωνιολογίας του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Τα κύρια ερευνητικά του ενδιαφέροντα και οι δημοσιεύσεις του περιλαμβάνουν την ιστορία και την κοινωνιολογία της μετανάστευσης στην Ελλάδα, με ιδιαίτερη έμφαση στην απασχόληση στον αστικό χώρο, το φύλο και τις μεταναστευτικές πολιτικές, η πηγή της σημερινής μας συζήτησης και συνάντησης. Οπότε δίνω το λόγο στον κύριο Παρσάνογλου για την σημερινή του εισήγηση. Ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσω και εγώ από πλευράς μου τους διοργανωτές για την πρόσκληση σε αυτή την εκδήλωση. Θα προσπαθήσω να είμαι όσο το δυνατόν συντομότερος και να σεβαστώ το δεκάλεπτο που μου αναλογεί, προκειμένου να γίνει όσο το δυνατόν πιο εκτεταμένη συζήτηση στο τέλος. Μιας και θα γίνει συγκεκριμένη αναφορά στο Σύμφωνο Μετανάστευσης και Ασύλου στη δεύτερη ενότητα της εκδήλωσης, εγώ θα προσπαθήσω, έτσι και εν είδη εισαγωγής, να διερωτηθώ πάνω σε κάποιες αιμονές, επιτρέψτε μου την φράση, γύρω από τη μετανάστευση, που δεν ταλανίζουν μόνο την ελληνική κοινωνία, αλλά επανέρχονται συνεχώς στο προσκήνιο και σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες και όχι μόνο ευρωπαϊκές χώρες, σε όλες τις κοινωνίες, θα λέγαμε, του λεγόμενου Παγκόσμιου Βορρά. Θα διερωτηθώ λοιπόν μαζί με εσάς, θα αναρωτηθώ γύρω από την σπουδαιότητα του μεταναστευτικού φαινομένου, όπως αυτό εκτιλήσεται στη χώρα μας σήμερα, και θα αναρωτηθώ πρώτον κατά πόσο είναι εύλογη η σημασία που το αποδίδεται και δεύτερον για ποιους λόγους αποδίδεται, όποια σημασία του το αποδίδεται. Παρότι η μετανάστευση είναι ένα καθολικό κοινωνικό φαινόμενο, όπως αρέσκομαι πάντα να υπενθυμίζω τη φράση ενός πολύ καλού Αλγερινογάλου κοινωνιολόγου της μετανάστευσης, η συζήτηση που προκύπτει συνήθως περιορίζεται σε μια πτυχή της μετανάστευσης, σε αυτή της ίδιας της γεωγραφικής κινητικότητας, της κίνησης και δι της άφιξης, αφού προσεγγίζουμε το φαινόμενο συνήθως από τη σκοπιά της κοινωνίας υποδοχής. Εδώ επιτρέψτε μου το κοινωνία υποδοχής να το έχω σε εισαγωγικά. Με αυτόν τον τρόπο διάφορες πτυχές του φαινομένου και διάφορες περιοχές του κοινωνικού, από την εργασία, την εκπαίδευση, την ασφάλεια, αν θέλετε, τη συνύπαρξη στις γειτονιές και ό,τι άλλο θα μπορούσε να συμπεριληφθεί κάτω από την ομπρέλα της κοινωνικής ένταξης, ενσωμάτωσης, προσαρμογής, αφομοίωσης ή όποια άλλη έννοια θέλει να χρησιμοποιήσει κανείς. Θα εμείνω και εγώ και μένουμε συνήθως στις αφίξεις και στην αντιμετώπιση τους, στη διαχείρισή τους. Σε αυτό εστιάζει κατά βάση και το νέο σύμφωνο μετανάστευσης και ασύλου, για το οποίο θα συζητήσουν οι επόμενοι ομιλητές. Εμένοντας και εγώ λοιπόν στις αφίξεις και σε μια εγγένεια αριθμητική προσέγγιση ενός κατά τα άλλα κοινωνικού φαινομένου, θα ήθελα να επιχειρήσω κάποιες μικρές, αν θέλετε, έτσι, ρογμές σε ένα αρκετά συμπαγές κατά τα φαινόμενα μυθολογικό τείχος ή μυθολογικό φράχτη, αν θέλετε την μεταφορά. Θα προσπαθήσω δηλαδή να αποδομήσω κάποιους από τους κυρίαρχους μύθους που υπάρχουν και στην ελληνική κοινωνία. Ο πρώτος μύθος είναι ότι δεν δεχόμαστε δυσανάλογο βάρος των μεταναστών και των ετούντων άσυλο στην Ευρώπη. Στις αφίξεις του 2022, και εδώ αναφέρομαι σε στοιχεία της Eurostat, η Ελλάδα κατήχε την 21η θέση στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αναλογικά με τον πληθυσμό της βέβαια, ως προς την αναλογία δηλαδή μεταναστών και μεταναστριών σε ανά 1.000 κατοίκους, πίσω από, και αναφέρω τις χώρες επίτηδες για να δείτε ότι υπάρχουν και κάποιες ενδιαφέρουσες χώρες ανάμεσά τους, τη Μάλτα, το Λουξεμβούργο, την Εστονία, την Κύπρο, την Τσεχία, τη Λιθουανία, την Ιρλανδία, την Ισπανία, τη Γερμανία, την Αυστρία, τη Λετονία, τη Δανία, την Ολλανδία, το Βέλγιο, τη Σλοβενία, τη Ρουμανία, την Κροατία, την Πορτογαλία, τη Σουηδία και την Ουγγαρία. Και σε απόλυτους αριθμούς, αν θέλουμε να δούμε, σε σύγκριση μάλιστα και με τις υπόλοιπες χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου, της Μεσογείου, η χώρα μας, που φέτος, με στοιχεία της ΥΠΑ της Αρμοστίας του ΙΕ για τους πρόσφυγες, μέχρι στιγμής το 2024 έχουν αφιχθεί 36.863 άτομα, ακολουθεί σε αφίξεις τόσο την Ιταλία, όπου έχουν φτάσει κάτι παραπάνω από 46.500, και την Ισπανία, όπου έχουν αφιχθεί 38.300 άτομα, ενώ υπερτερεί της Κύπρου σε απόλυτους αριθμούς, για την οποία Κύπρο όμως 5.053 αφίξεις συνιστούν πολύ μεγαλύτερη αναλογία σε σχέση με τον πληθυσμό της.
Έρχομαι σε ένα δεύτερο μύθο που έχει να κάνει πολλές φορές με μία συζήτηση και μια ανασφάλεια που εμφυλοχωρεί στην ελληνική κοινωνία για το κατά πόσο μεταβάλλεται, αν θέλετε, η σύνθεσή της κλπ. Για το κατά πόσο αφελληνίζεται, αν θέλετε, η ελληνική κοινωνία. Ως προς την αναλογία των μη Ελλήνων πολιτών, των αλλοδαπών πολιτών, ως ποσοστό του συνολικού πληθυσμού, η Ελλάδα με 7,3% κατέχει την 18η θέση ανάμεσα στα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πίσω από Λουξεμβούργο, Μάλτα, Κύπρο, Αυστρία, Εστονία, Γερμανία, Ιρλανδία, Λετωνία, Βέλγιο, Ισπανία, Δανία, Σλοβενία, Ιταλία, Γαλλία, Σουηδία, Ολλανδία και Τσεχία. Αυτό το τεστ το κάνω πάντα στα μαθήματα στην κοινωνιολογία της μετανάστευσης και ρωτάω τους φοιτητές και τις φοιτήτριες να μου πούνε ποια νομίζετε ότι είναι η θέση και συνήθως μπαίνει η Ελλάδα στην πρώτη τριάδα και εκπλήσονται ότι που βρίσκεται τόσο χαμηλά. Ένας τρίτος μύθος έχει να κάνει με το άσυλο. Δεν σηκώνει η Ελλάδα όλο το βάρος του ασύλου. Το 2023, τα συνολικά δηλαδή στοιχεία για το 2023, η Ελλάδα βρισκόταν στην 5η θέση ως προς τον αριθμό πρώτων αιτήσεων ασύλου πίσω από Γερμανία, Ισπανία, Γαλλία και Ιταλία. Ένας τέταρτος μύθος έχει να κάνει με το κατά πόσο είμαστε ή όχι χώρα της φιλοξενίας. Και αποδεικνύεται ότι δεν είμαστε και τόσο φιλόξενη χώρα. Ως προς τον αριθμό των ετούντων άσυλο που λαμβάνουν αυτό που με τη γλώσσα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής λέγεται material reception conditions, δηλαδή με δική μου μετάφραση, ίσως κακή, υλικές συνθήκες υποδοχής, δηλαδή στέγη, φαγητό, ρουχισμό, είτε σε είδος, είτε ως χρηματικό επίδομα, είτε ως βάουτσερ, ή σε συνδυασμό και των τριών. Το 2022 η Ελλάδα, παρότι έχει πάρα πολλούς προσφυγικούς καταβλισμούς, πολλά camps σε όλη την επικράτεια, βρισκόταν στην 11η θέση. Έτσι, πίσω από διάφορες χώρες, ανάμεσά τους και η Ιταλία και η Ισπανία. Θα μπορούσαμε να πούμε λοιπόν ότι υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός μύθων και θα μπορούσαμε να συνεχίσουμε την αποδόμησή τους αν μπαίναμε και σε άλλες πτυχές, όπως για παράδειγμα η αναλογία αλλοδαπών μαθητών στα σχολεία, η αναλογία αλλόθρησκων ή ορθότερα μη ορθόδοξων χριστιανών, για να θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς, γιατί περί της Ισλαμοφοβίας πρόκειται, ο αριθμός και η αναλογία των μουσουλμάνων κατοίκων στη χώρα, για να καταδείξουμε ότι η συζήτηση γύρω από τη μετανάστευση και στην Ελλάδα απέχει αρκετά από την πραγματικότητα, την ίδια την πραγματικότητα της μετανάστευσης. Το ερώτημα είναι γιατί συμβαίνει αυτό. Πώς μπορούμε να εξηγήσουμε τις διάφορες αιμονές που μοιράζονται πολλές, αν όχι όλες, οι κοινωνίες της Ευρώπης για κάτι το οποίο, αν το σκεφτούμε ορθολογικά και ψυχρά, όχι δεν είναι πρόβλημα, αλλά μάλλον αποτελεί μονόδρομο ως λύση. Οι ευρωπαϊκές κοινωνίες και οικονομίες, μεμονωμένα και στο σύνολό τους, δεν θα μπορέσουν να διατηρήσουν το όποιο επίπεδο διαβίωσης έχουν διασφαλίσει, αν δεν τονωθούν δραστικά με επιπλέον εργατικό δυναμικό, με επιπλέον ανθρώπινο κεφάλαιο. Και δεν είναι μόνο τα υψηλή ειδίκευσης άτομα, για τα οποία υπάρχει ούτως ή άλλως επιθυμία από πλευράς Ευρωπαϊκής Ένωσης και κρατών μελών να προσελκυστούν, με πενιχρά αποτελέσματα είναι η αλήθεια ως τώρα. Άμα δούμε τον τελείως ασήμαντο αριθμό των λεγόμενων μπλε καρτών, έτσι, των αδειών διαμονής για άτομα υψηλής ειδίκευσης, υπάρχει σοβαρή ανάγκη και για χαμηλής ειδίκευσης εργατικό δυναμικό. Η τροπολογία Κερίδη πέρσι, που τόσο θόρυβο ξεσήκωσε και στο εσωτερικό του κυβερνώντος κόμματος, το αποδεικνύει σε διάφορους σημαντικούς κλάδους της οικονομίας, όπως η γεωργία και ο τουρισμός. Και εδώ ερχόμαστε, νομίζω, στην καρδιά του προβλήματος και ερχόμαστε ακριβώς στην απάντηση γιατί αποδίδεται τόσο δυσανάλογη, αν θέλετε, σημασία με βάση τα πραγματολογικά δεδομένα στη μετανάστευση. Ένα από τα καλύτερα άρθρα, θα μου επιτρέψετε λίγο το ακαδημαϊκό, που γράφτηκαν για τη λεγόμενη προσφυγική κρίση, τοποθετώ πάντα σε εισαγωγικά, την προσφυγική κρίση του 2015-2016, ήταν ένα άρθρο ενός Ολλανδού ιστορικού, του Λίο Λουκάσεν, με τον εύγλωτο τίτλο «Peeling an Onion, the Refugee Crisis from a Historical Perspective». Peeling an Onion, ξεφλουδίζοντας ένα κρεμμύδι, η προσφυγική κρίση από μια ιστορική οπτική. Αυτό που κάνει ο Λουκάσεν σε αυτό το άρθρο δεν είναι μόνο να σχετικοποιήσει την κρίση και το μέγεθός της,
σε σχέση με προγενέστερες, αν θέλετε, αντίστοιχες κρίσεις, αλλά πάνω απ' όλα εντοπίζει τους παράγοντες που την παρήγαγαν μέσα σε ένα βάθος περίπου 4 δεκαετιών. Περιγράφει λοιπόν την κρίση, την προσφυγική κρίση, ως μια τέλεια καταιγίδα, a perfect storm, όπως λέει, όπου παράγοντες που δεν σχετίζονταν αναγκαστικά μεταξύ τους συγκλίνουν με νέους, αποκαλύπτοντας 5 αναγκαίες και επαρκείς συνθήκες για ένα, όπως λέει, full scale moral panic, για έναν ηθικό πανικό full scale, δηλαδή πώς να πω, ολοσχερή ηθικό πανικό, αν θέλετε. Οι παράγοντες που αναφέρει είναι, πρώτον, η δυσανεξία προς τη μετανάστευση και την ένταξη που ξεκινά αναδύεται στις ευρωπαϊκές κοινωνίες από τη δεκαετία του 1970 και μετά, από τα μέσα της δεκαετίας του 1970, οι αυξανόμενες ανισότητες και μια διάχυτη απεσιοδοξία, αν θέλετε, ένας πεσημισμός γύρω από την παγκοσμιοποίηση που αναπτύσσεται από τη δεκαετία του 1980 και μετά, μια αυξανόμενη δυσανεξία απέναντι στο Ισλάμ από τη δεκαετία του 1990 και μετά, η Ισλαμιστική τρομοκρατία από τη δεκαετία του 2000 και μετά, και τέλος, αλλά όχι πώς το last but not least, η ανάδυση ριζοσπαστικών άκροδεξιών και δεξιών λαϊκιστικών κομμάτων από τις αρχές του αιώνα μας, του 21ου αιώνα. Η αξία αυτών των διαπιστώσεων, κατά την άποψή μου, δεν έγκυται αναγκαστικά στην ορθότητα των 5 παραγόντων που εντοπίζει ο Λουκάσεν ως υπόβαθρο της προσλαμβανόμενης ως κρίση έλευσης των προσφύγων στις ευρωπαϊκές ακτές κατά το 2015 και 2016, θα μπορούσε κάποιος να αναφερθεί και σε άλλα ζητήματα που μπορεί να οδηγούν σε παρόμοιες προσλήψεις. Η αξία έγκυται περισσότερο στο ότι προκειμένου να ερμηνευθεί η λεγόμενη προσφυγική κρίση, ακόμα και ως κρίση, μάλλον δεν αρκεί να κοιτάξουμε μόνο τα πραγματολογικά δεδομένα. Δηλαδή αριθμούς, αφήξεων, αντίκτυπο στις κοινωνίες άφηξης ή υποδοχής, ακόμη και τις ίδιες πολιτικές υποδοχής. Ενδεχομένως να πρέπει να απομακρύνουμε το βλέμμα από το ίδιο το επίδικο αντικείμενο, από την ίδια την προσφυγική και μεταναστευτική κινητικότητα. Είναι χαρακτηριστικό ότι μια χώρα όπως η Ουγγαρία, η οποία τότε δεν είχε δεχτεί κανένα πρόσφυγα, ή ελάχιστο σε πάση περιπτώσει, χρησιμοποιήθηκε και στον εσωτερικό πολιτικό διάλογο το προσφυγικό ζήτημα και καθόρισε, αν θέλετε, και τα αποτελέσματα των επόμενων εκλογών και την επανεκλογή του Βίκτορ Όρμπαν. Αυτό στο οποίο θέλω να καταλήξω και να κλείσω είναι ότι η προσφυγική και η μεταναστευτική κρίση, σε αυτό ήρθε επισήμως να απαντήσει. Ουσιαστικά, δούμε το προήμιο του νέου Συμφώνου Μετανάστευσης και Ασύλου, σε κρίση αναφέρεται, πρέπει να προβληματικοποιηθεί, πρέπει να σχετικοποιηθεί ως μέρος μιας ασμένως επικρατούσας κρισιολογίας, αν μου επιτρέπετε, που πολύ μικρή σχέση έχει με τη μεταναστευτική πραγματικότητα. Ή ορθότερα, δεν χρειάζεται να έχει σχέση με τη μεταναστευτική πραγματικότητα. Δεν είναι αναγκαία συνθήκη. Είναι πολύ περισσότερο, κατά την άποψή μου, ότι η όποια κρίση ή τα όποια κρισιακά συμπτώματα, αν θέλετε, συνδέονται με την κινητικότητα, πολύ λίγο ως καθόλου έχουν να κάνουν με την ίδια τη μεταναστευτική και προσφυγική κινητικότητα. Με άλλα λόγια, για να ολοκληρώσω, η κρίση είναι αλλού, δεν είναι στο πεδίο της μετανάστευσης και της προσφυγιάς. Η κρίση είναι ουσιαστικά κρίση των κοινωνιών υποδοχής, κρίση βαθιά και κρίση πολιτική κατά βάση. Και θα τολμούσα να πω κρίση ηθική, αφού θέτει ένα αμφιβόλο μια σειρά από αξίες και αρχές που θεμελίωσαν ιστορικά, έστω θεωρητικά, έστω ατελώς ή ημιτελώς, έστω διακηρυκτικά, το όποιο ευρωπαϊκό οικοδόμημα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς, κύριε Παρσάνογλου. Νομίζω ότι υπήρξατε εξαιρετικά συνεπείς ως προς τον χρόνο. Ήταν πολύ συμπυκνωμένη η εισήγησή σας. Σταθήκατε πολύ στα πραγματολογικά δεδομένα που διέπουν όλη αυτή τη δημόσια συζήτηση και σταθήκατε επίσης και στην συναισθηματική πρόσληψη της πραγματικότητας και των πραγματολογικών δεδομένων, κάτι το οποίο βρήκα εξαιρετικά ενδιαφέρον, καθότι είναι κάτι το οποίο συνδέεται θέλοντας και μη και με τον τρόπο με τον οποίο διαμορφώνεται σήμερα η πολιτική σφαίρα σε όλη την ευρωπαϊκή επικράτεια. Τούτων λεχθέντων, κάνουμε και μια πολύ καλή γέφυρα με τον επόμενο εισηγητή μας, τον κύριο Φίλιππο Καμάρη, υπεύθυνος της κοινότητας του δικτύου εθελοντών μαζί.eu. Το μαζί.eu είναι μια κοινότητα ανθρώπων που πιστεύουν στη δημοκρατία και θέλουν να τους δώσουν πραγματικά νόημα καθώς πλησιάζουν πάντοτε οι επόμενες ευρωπαϊκές εκλογές. Είναι γνωστή η καμπάνια που κάνει το μαζί.eu, προωθώντας την συμμετοχή
των πολιτών σε όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης στις διαδικασίες του εκλέγην και του εκλέγεστε. Στόχος της κοινότητας είναι να φέρει κοντά τους Ευρωπαίους, να τους βοηθήσει να προωθήσουν κοινές αξίες και να τους υποστηρίξει τη δημιουργία ενός καλύτερου μέλλοντος για την Ευρώπη. Το μαζί.eu είναι για όποιον θέλει να υπερασπιστεί τη δημοκρατία στην Ευρώπη. Είναι μια κοινότητα πολιτών σε ολόκληρη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών ή δίκτυα νεολαίας μπορούν επίσης να εγγραφούν ως εταίροι και υποστηρικτές. Τα μέλη της κοινότητας οργανώνουν διαφορετικούς τύπους δραστηριοτήτων, όπως συγκεντρώσεις, συζητήσεις, ομιλίες, κυνήγι θησαυρού, δενδροφύτευση σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εθελοντές οποιασδήποτε ηλικίας και υποβάθρου, καθώς και ομάδες ή οργανισμοί, είναι ευπρόσδεκτοι να συμμετάσχουν εφόσον συμμερίζονται τη δέσμευση για τη δημοκρατία. Να πω, επ' ευκαιρία της περιγραφής αυτής της πολύ ενδιαφέρουσας πρωτοβουλίας και με αφορμή την σημερινή συζήτηση και με δεδομένο το ότι δυστυχώς τα θέματα που άπτονται της μετανάστευσης και της ανθρώπινης μετακίνησης, παρόλο που είναι η ανθρώπινη ιστορία σύμφωνα και με ένα πολύ ενδιαφέρον βιβλίο με τίτλο «Αυτοί δεν είναι σαν εμάς», επιτρέψτε μου να επανέλθω με τη συγγραφή του βιβλίου στην πορεία αυτής της συζήτησης. Η μετανάστευση λοιπόν είναι η ανθρώπινη ιστορία και η μετανάστευση έχει ανάγκη θετικής ατζέντας. Θα προτείνω λοιπόν στον κύριο Καμάρη να μας δώσει τα φώτα του σε σχέση με την πρωτοβουλία και σε σχέση με την εισήγησή του για το σημερινό θέμα. Ναι, λοιπόν, καλημέρα σε όλους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα θερμά σας λόγια. Πράγματι, είναι ένα ζήτημα το οποίο έχει ενδιαφέρον και έχουν ενδιαφερθεί και πολλοί από τους εθελοντές μας. Στο πλαίσιο αυτό, αν μας παρακολουθούν ορισμένοι, οι οποίοι θα ήθελαν να εγγραφούν στην πρωτοβουλία αυτή και να έχουμε μια νεότερη εκδήλωση και στους κόρπους του Γραφείου Συνδέσμου Αθηνών, εμείς με μεγάλη μας χαρά να την φιλοξενήσουμε, να δούμε πώς μπορούμε να έχουμε ένα follow-up και με παρουσία των νέων ευρωβουλευτών. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί ναι, μεν είχαμε το Σύμφωνο για τη Μετανάστευση και το Άσυλο, το οποίο εγκρίθηκε σε εμάς στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο τον προηγούμενο Απρίλιο. Πλην όμως θα έχουμε τώρα Οκτώβριο-Νοέμβριο και την περίφημη διαδικασία ακροάσεων με τους νέους επιτρόπους. Ο νέος επίτροπος που έχει αναλάβει το θέμα αυτό είναι Αυστριακός, πράγμα το οποίο πολλοί ίσως δεν περίμεναν, ιδίως λόγω και του προηγούμενου χαρτοφυλακίου του, το οποίο ήταν περισσότερο στα οικονομικά. Θα έχουμε λοιπόν τις ακροάσεις στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο με τους ευρωβουλευτές της γνωστής Επιτροπής Γιούρι να του θέτουν ερωτήματα 14-17 Οκτωβρίου, 4-7 Νοεμβρίου, δεν ξέρουμε ακριβώς, το χρονοδιάγραμμα είναι υποδιαμόρφωση. Οπότε και σε εμάς το θέμα αυτό σίγουρα θα παραμείνει, ας πούμε, ένα θέμα στο οποίο θα εστιάσουν οι ευρωβουλευτές μας. Τώρα, εγώ θα ήθελα απλώς να επιστρέψουμε λίγο στο περίφημο Σύμφωνο για τη Μετανάστευση και το Άσυλο που εγκρίθηκε από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, να σας πω λίγο πολύ από τι στάδια περάσαμε για να φτάσουμε στο σημείο αυτό και τι είναι αυτό το περίφημο σύμφωνο από τη σκοπιά του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Και είμαι βέβαιος ότι έτσι θα δώσω και ένα έναυσμα στον συνάδελφο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής να τοποθετηθεί λίγο αργότερα. Λοιπόν, καταρχήν, αυτό που ονομάζουμε σύμφωνο ουσιαστικά είναι ένα πακέτο 10 νομοθετικών μέτρων που το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο διαπραγματεύτηκε επώδυνα ή λιγότερο επώδυνα για σχεδόν 5 χρόνια, έτσι, με τα κράτη-μέλη. Και το οποίο πακέτο υιοθετήθηκε από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο 10 Απριλίου του 2024, δηλαδή στην πρώτη τελευταία σύνοδο Ολομελίας πριν τις εκλογές που είχαμε τον Ιούνιο. Οπότε ήταν μια πολιτική δέσμευση, αν θέλετε, και του επερχόμενου Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, ότι θα είχαμε υιοθετήσει το πακέτο αυτό και σε αυτό εργάστηκαν, μου φαίνεται, 4 ή 5 διαδοχικά προεδρίες. Ποιοι ήταν οι κύριοι στόχοι? Οι κύριοι στόχοι ήταν αφενός να έχουμε ταχύτερη εξέταση των αιτήσεων ασύλου, μεταξύ άλλων και στα σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ιδιαίτερα λεπτό θέμα, και αποτελεσματικότερες επιστροφές. Βελτιοποιημένη ταυτοποίηση κατά την άφιξη, υποχρεωτικούς έλεγχους ασφαλείας, ευαλωτότητας και υγείας για τα άτομα που εισέρχονται παράτυπα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτά σας τα αναφέρω γιατί όλα αυτά εξετάστηκαν από διαφορετικούς κανονισμούς ή οδηγίες. Τα κράτη-μέλη να μπορούν να επιλέγουν να αναλαμβάνουν την ευθύνη για τους ετούντες άσυλο, να συνεισφέρουν οικονομικά στα κράτη υποδοχής ή να παρέχουν επιχειρησιακή υποστήριξη. Και μεγαλύτερη ετοιμότητα σε καταστάσεις κρίσης και ένα νέο προαιρετικό σύστημα επανεγκατάστασης των προσφύγων από χώρες εκτός ΕΕ. Το ζητούμενο λοιπόν για το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο ήταν αφενός να ενισχύσει την προστασία των εξωτερικών συνόρων της Ευρωπαϊκής Ένωσης καταπολεμώντας την παράτυπη μετανάστευση, παράλληλα όμως εξασφαλίζοντας την τήρηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και διασφαλίζοντας αλληλεγγύη και δίκαιη κατανομή των βαρών και ευθύνης μεταξύ των κρατών μελών. Οπότε συνολικά πρόκειται για 9 κανονισμούς και μία οδηγία,
η οποία κατά συνέπεια θα πρέπει και να μεταφερθεί στο εσωτερικό δίκαιο των κρατών μελών. Αλλά αυτό που θέλω να συγκρατήσουμε είναι ότι ως επιτοπλίστων τα νέα μέτρα θα αρχίσουν να εφαρμόζονται το 2026, δηλαδή δεν έχει ακόμα εφαρμοστεί τίποτα. Αν επιτρέπετε δε και μία λίγο προσωπική παρατήρηση, παρότι ήταν ένα δύσκολο νομοθετικό πακέτο, έτσι, το οποίο προξένησε, θα έλεγα, επώδυνες συζητήσεις και συμβιβασμούς, ήταν αρκετά αξιοσημείωτο το ότι στην υιοθέτησή του τέλη Απριλίου, ναι μεν οι ευρωβουλευτές, θα έλεγα, υπήρξε προφανώς μια πολιτική πλειοψηφία για να το υιοθετήσει, αλλά δεν είχαμε πανηγυρισμούς. Δηλαδή όλοι είχαν καταλάβει ότι ήταν, αν θέλετε, κάτι το οποίο ήταν αναγκαίο, ήταν επώδυνο, έπρεπε να έρθει μέσα από συμβιβασμούς και τώρα μένει να δούμε το πώς θα υλοποιηθεί. Προφανώς, δεδομένου ότι δεν έχει ακόμα τεθεί σε ισχύ. Τώρα, αν θέλετε να εστιάσω λίγο σε ορισμένα βασικά νομικά εργαλεία, όχι όλα. Έχουμε φαινός τον κανονισμό για τη διαχείριση του ασύλου και τη μετανάστευση. Σε εμάς ήταν εισηγητής ο Τομπίας Τομπί, Σουηδός χριστιανοδημοκράτης, το οποίο εγκρίθηκε με, μου φαίνεται, 420 ψήφους υπέρ, περίπου 260 κατά. Είναι ένας κανονισμός ο οποίος ορίζει τα της αλληλεγγύης μεταξύ των κρατών μελών. Και τι προβλέπει? Προβλέπει σχηματικά ότι οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που υφίστανται πιέσεις θα στηρίζονται από τις υπόλοιπες. Πώς? Είτε με οικονομική συνεισφορά, τεχνική υποστήριξη, είτε με μεταφορά στο έδαφος τους των ετούντων άσυλο. Δημιουργείται λοιπόν ένας μηχανισμός αλληλεγγύης που ακούει στο όχι ιδιαίτερα ευχάριστο ως όνομα στα ελληνικά ως δεξαμενή αλληλεγγύης, Solidarity Pool, το οποίο ορίζεται με μια κλίδα συνεισφοράς για κάθε κράτος μέλος, όπου έχουμε 50% κλίδα ΑΕΠ, 50% πληθυσμός. Και κάθε κράτος μέλος θα συνεισφέρει είτε με διευκόλυνση μετεγκατάστασης, είτε με χρηματοδοτική συνεισφορά. Τα ελάχιστα δε όρια που τίθενται ετήσια είναι 30.000 μετεγκαταστάσεις από τις λεγόμενες χώρες εντός εισαγωγικών πρώτης γραμμής προς τις άλλες ή βοήθεια ύψους 600 εκατομμυρίων ευρώ. Και από εκεί είναι που προκύπτει, αν θέλετε, και αυτός ο υπολογισμός των 20.000 ευρώ κατά άτομο. Αρμόδια για την ενεργοποίηση του μηχανισμού αυτού θα είναι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Και παράλληλα έχουμε μερική αναθεώρηση των κανόνων του Δουβλίνου, δηλαδή για το ποιο κράτος μέλος είναι αρμόδιο για την εξέταση των αιτήσεων ασύλου. Το κριτήριο της πρώτης χώρας εισδοχής παραμένει, αλλά πλέον εισάγονται και άλλα, όπως είναι η οικογενειακή επανένωση, τυχόν δεσμοί με άλλο κράτος μέλος που να τεκμέρονται από πρόσφατο τίτλο σπουδών ή ακόμα και γλωσσικές γνώσεις. Κάτι το οποίο νομίζω πρέπει να σημειώσουμε εδώ πέρα είναι ότι στο πλαίσιο του συμφώνου ο ετών άσυλο δεν έχει λόγο σε ό,τι αφορά το ποιο κράτος μέλος θα έχει τελικά την ευθύνη εξέτασης της αίτησής του ή προς το ποιο κράτος μέλος θα μετεγκατασταθεί τελικά. Άλλος κανονισμός, επίσης εξαιρετικά σημαντικός, ο κανονισμός για τη διαχείριση των καταστάσεων κρίσης. Εισηγητής εδώ ήταν ο Λόπες Αγγιλάρ, πρόεδρος της Επιτροπής Πολιτικών Ελευθεριών, σοσιαλδημοκράτης από την Ισπανία, ίσως δεν το ξέρετε. Επίσης, ένας κανονισμός που σε εμάς πέρασε με 300 ψήφους υπέρ, 270 κατά. Σχετικά μικρή πλειοψηφία, λοιπόν, ο οποίος ορίζει τι συμβαίνει σε περίπτωση απότομης αύξησης των προσφύγων, ενδεχομένως μετά από, αν θέλετε βάζετε εισαγωγικά, εργαλειοποίησή τους από τρίτες χώρες. Εδώ πέρα έχουμε μια κατάσταση κρίσης η οποία διαπιστώνεται ή όχι από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή μετά από αίτημα κράτους μέλους, αλλά εντός 2 εβδομάδων, προθεσμία. Η Επιτροπή είναι η αρμόδια για να προτείνει τα μέτρα αλληλεγγύης που κρίνει σκόπιμα προς το Συμβούλιο. Η προθεσμία υποβολής των αιτήσεων προστασίας θα μπορεί τότε να παρατεθεί, όπως και η κράτηση στα σύνορα. Η δεξαμενή αλληλεγγύης για την οποία σας μίλησα πριν θα μπορεί να χρησιμοποιηθεί προς στήριξη του εν λόγω κράτους μέλους και ορίζεται επίσης ότι ορισμένες κατηγορίες ετούντων, παραδείγματος χάριν προερχόμενων από κάποια συγκεκριμένη χώρα, μπορούν τότε να θεωρηθούν από την Επιτροπή ως ευπαθείς, οπότε θα πρέπει να ληφθούν ειδικά μέτρα. Τρίτος κανονισμός, εξαιρετικά σημαντικός, είναι αυτός για τον έλεγχο υπηκόων τρίτων χωρών στα σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το λεγόμενο screening. Είναι ο κανονισμός που εισηγήθηκε η κυρία Σίπελ, Γερμανίδα σοσιαλδημοκράτρια, πέρασε λίγο πιο εύκολα, μου φαίνεται 366 ψήφοι υπέρ, 230 κατά και ουσιαστικά ορίζει τα των ελέγχων που γίνονται σε περίπτωση παράτυπης εισόδου. Είναι λοιπόν ο κανονισμός που ορίζει τι ισχύει για τη συλλογή βιομετρικών δεδομένων, τους ελέγχους υγείας και ασφαλείας, τα οποία προβλέπονται ότι πρέπει να λάβουν χώρα εντός 7 ημερών σε εγκαταστάσεις
είτε στα ίδια τα σύνορα, είτε πλησίων των συνόρων. Εδώ πέρα όμως και με, αν θέλετε, επιμονή του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου κρίθηκε ότι θα πρέπει να δημιουργηθούν ανεξάρτητοι μηχανισμοί ελέγχου σε κάθε κράτος μέλος προς σεβασμό των θεμελιωδών δικαιωμάτων των προσφύγων και των ετούντων άσυλο. Τέταρτος κανονισμός, αυτός για τις ταχύτερες διαδικασίες ασύλου. Κανονισμός με εισηγήτρια την κυρία Κέλλερ από το Renew, Γαλλίδα. Εδώ πέρα έχουμε πλέον την σταδιακή θέσπιση μιας κοινής ευρωπαϊκής διαδικασίας για την χορήγηση αλλά και την ανάκληση του καθεστώτος διεθνούς προστασίας και όχι πλέον επιμέρους εθνικές διαδικασίες. Αυτό λοιπόν το οποίο βλέπουμε είναι ενδεχομένως επιτάχυνση διαδικασιών εξέτασης αιτήσεων αλλά και επιστροφών αμέσως μετά το περίφημο screening, για το οποίο σας μίλησα πριν στα σύνορα, ειδικά για τις εθνικότητες που παρουσιάζουν μικρά ποσοστά αναγνώρισης ιδιότητα πρόσφυγα, δηλαδή κάτω του 20%, ή για όσους θεωρούνται επικίνδυνους για τη δημόσια ασφάλεια. Τίθενται λοιπόν με τον κανονισμό αυτόν ένα χρονοδιάγραμμα. Έχουμε τη διαδικασία στα σύνορα, η οποία μπορεί να διαρκεί το πολύ 3 μήνες, και οι επιστροφές όσων έχουν απορριφθεί, για τους οποίους προβλέπονται άλλοι 3 μήνες. Αυτό μας δίνει ένα ενδεικτικό χρονοδιάγραμμα 6 μηνών. Η διαδικασία στα σύνορα προβλέπεται ότι αφορά 30.000 θέσεις σε κέντρα υποδοχής. Και ο μέγιστος αριθμός αιτήσεων που θα εξετάζονται υποχρεωτικά στα σύνορα ορίζεται για κάθε κράτος μέλος από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Έγιναν πολλές συζητήσεις για τον κανονισμό αυτόν, οπότε πλέον προβλέπεται ότι οι ασυνόδευτοι ανήλικοι καταρχήν εξαιρούνται τις διαδικασίες εξέτασης στα σύνορα και οι οικογένειες με παιδιά καταρχήν δεν πρέπει να υπόκεινται στην διαδικασία αυτή. Ταυτόχρονα προβλέπεται αυξημένος ρόλος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής σε αυτό το πλαίσιο, ούτως ώστε να ελέγχεται το κατά πόσον τηρούνται ό,τι προβλέπεται στον κανονισμό αυτόν. Επίσης, δημιουργείται ένας μηχανισμός ελέγχου της στήρησης των θεμελιωδών δικαιωμάτων σε κάθε κράτος μέλος, ειδικά για τη διαδικασία αυτή στα σύνορα. Και σε ό,τι αφορά τις λεγόμενες ασφαλείς χώρες, για τις οποίες έχει γίνει πολλής λόγος και στην Ελλάδα, προβλέπονται ασφαλιστικές δικλείδες. Δηλαδή, προβλέπεται ότι μια τρίτη χώρα δεν μπορεί να θεωρείται ως ασφαλής για έναν ετών άσυλο, εάν αυτός δεν έχει προηγούμενους δεσμούς με τη χώρα αυτή. Αυτά ήθελα να σας πω σχηματικά για αυτούς τους 4-5 κανονισμούς, τους οποίους θεωρώ ότι είναι οι βασικοί. Από εκεί και πέρα είχαμε παράλληλα και άλλους ίσως μικρότερου ενδιαφέροντος, όπως είναι οι κανόνες για την αναγνώριση ενός κοινού καθεστώτος πρόσφυγα, τα πρότυπα υποδοχής των ετούντων άσυλο, τους κανόνες Eurodac που είναι για τα βιομετρικά και ένα πλαίσιο υποδοχής ασφαλούς και νόμιμης διέλευσης στην Ευρώπη για τους αναγνωρισμένους πρόσφυγες. Είναι λίγο τεχνικά τα θέματα αυτά. Τα πιο πολιτικά τα οποία συζήτησαν, νομίζω, οι ευρωβουλευτές ήταν οι 4-5 που σας ανέφερα πριν. Τέλος, να σημειώσω απλώς ότι βρήκα και εγώ εξαιρετικά ενδιαφέρουσα την αρχική εισήγηση του κύριου Παρσάνογλου, σίγουρα λιγότερο τεχνική από μένα, από τη δική μου συγγνώμη, σίγουρα πολύ ενδιαφέρουσα σε όρους ουσίας και για την ελληνική πραγματικότητα. Οπότε, αν υπάρξει σε γραπτό κείμενο, με μεγάλο μου ενδιαφέρον θα την διαβάσω και εγώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς, κύριε Καμάρη. Αν μου επιτρέπετε και ολοκληρώνοντας έτσι το πρώτο πάνελ συζήτησης σε σχέση με τη σημερινή συζήτηση, θα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Με δεδομένο πως αρχίσαμε αυτήν την κουβέντα γύρω από το Σύμφωνο Μετανάστευσης και προσπάθησα στην αφετηρία της εισήγησής σας να το συνδέσω με μια αναγκαία θετική ατζέντα. Άκουσα με μεγάλη προσοχή όλα τα σημεία τα οποία μας περιγράψατε έτσι με πολύ γλαφυρό τρόπο. Ωστόσο, από αυτά τα οποία άκουσα συμπέρανα πως ως επιτοπλίστων το σύμφωνο αντιμετωπίζει τη μετανάστευση ως ένα διαχειριστικό πρόβλημα. Και προσέχω πάρα πολύ τους όρους τους οποίους χρησιμοποιώ, το διαχειριστικό και το πρόβλημα. Διαχειριστικό υπό την έννοια το ότι προσπαθεί να τυποποιήσει σε ένα κανονιστικό πλαίσιο τον τρόπο με τον οποίο θα διαχειρίζεται την ανθρώπινη μετακίνηση. Και πρόβλημα υπό την έννοια το ότι πραγματικά αντιλαμβάνομαι ότι στερείται θετικής ατζέντας. Δεν άκουσα τίποτα, για παράδειγμα, στην εισήγησή σας σε σχέση με την ένταξη, σε σχέση με την υποδοχή, την αποδοχή και τη συμπερίληψη των ανθρώπων που αναζητούν άσυλο. Και να θυμίσω σε αυτό το σημείο πως ένας από τους βασικούς λόγους ενοποίησης των κρατών μελών
κάτω από την ευρωπαϊκή ιδέα, ειδικά μετά το πέρας του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, ήταν η προάσπιση και η προαγωγή των θεμελιωδών ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Η ερώτηση λοιπόν η οποία απευθύνω και στους δύο εισηγητές, και προφανώς η ερώτηση είναι ανοιχτή και προς διαβούλευση και προς διάλογο και με τους υπόλοιπους εισηγητές, είναι κατά πόσο η σημερινή σύνθεση κοινωνικά, πολιτικά και οικονομικά της Ευρώπης ανταποκρίνεται στον στόχο του 1951, μετά την λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Ναι, αν θέλετε να πω πολύ γρήγορα δύο λόγια, καταλαβαίνω το ερώτημα. Έτσι. Και όπως σας είπα, το προϊόν αυτό το σύμφωνο, όπως υιοθετήθηκε, ήταν σίγουρα το προϊόν πολλών συμβιβασμών. Και ακούστηκαν πάρα πολλές κριτικές φωνές και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Σίγουρα ήταν δύσκολο αφενός, γιατί έπρεπε να βρεθεί μία αλφα ισορροπία, μία αλφα πλειοψηφία και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και μετέπειτα μία άλλη και στο Συμβούλιο Υπουργών για να φτάσουμε στο αποτέλεσμα στο οποίο φτάσαμε. Είχαμε πριν την υιοθέτηση και άλλων νομοθετικών μέτρων. Ο κύριος Παρσάνογλου αναφέρθηκε λίγο σε αυτά, όπως αυτό της μπλε κάρτας, φερειπίν, που εν μέρει νομίζω απαντούν λίγο σε αυτό που θέσατε και θέτουν κάποιες προϋποθέσεις και εξηγούν ορισμένους τρόπους. Το ίδιο το σύμφωνο όμως είναι περίπου αυτό που σας περιέγραψα. Εγώ θα ήθελα να κρατήσουμε το γεγονός ότι δεν έχει εφαρμοστεί ακόμα και ότι ήδη αμφισβητείται. Δηλαδή, αν είδατε, ένα από τα πρώτα βήματα που έλαβε η νέα κυβέρνηση στην Ολλανδία ήταν να ζητήσει ένα opt-out, το οποίο ήταν εν πωλής ενδεχομένως για λόγους εσωτερικής κατανάλωσης. Έτσι, δεδομένου ότι για να έχουμε opt-out πρέπει να έχουμε αναθεώρηση των συνθηκών, μια δικασία στην οποία δεν έχουμε μπει ούτως ή άλλως. Η νέα γαλλική κυβέρνηση επίσης έδωσε ορισμένα δείγματα μόλις προχθές για το κατά πόσο θεωρεί ότι το σύμφωνο θα μπορέσει να εξυπηρετήσει τις ίδιες τις προτεραιότητες σε όρους μετανάστευσης κτλ. Οπότε έχουμε ένα σύμφωνο το οποίο είναι αυτό που είναι, δεν έχει εφαρμοστεί ακόμα ούτως ή άλλως και βλέπουμε ήδη να αμφισβητείται σε δύο κράτη-μέλη, τα οποία δεν είναι και τυχαία, έτσι, είναι και ιδρυτικά μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν θέλω τώρα να αρχίσουμε λίγο την σπεκουλάτσια, όπως τα λέγαμε σε άσχημα ελληνικά, αλλά βλέπετε λίγο και πώς τίθεται το θέμα σε όρους του δημοσίου διαλόγου πολιτικά. Αν μου επιτρέπετε, και συγχωρήστε με για την παρέκβαση, ο κύριος Στεφάνου έχει σηκώσει το χέρι, πιθανότατα έχει μια ερώτηση. Κύριε Στεφάνου, θα σας παρακαλέσω θερμά να μείνετε μαζί μας μέχρι και το τέλος της σημερινής συζήτησης. Στο τέλος θα έχουμε ένα εκτενές Q&A με τους εισηγητές μας, οπότε θα μπορέσετε να καταθέσετε την ερώτησή σας. Σε αυτό το σημείο, να σας πω ότι θα πάμε στο δεύτερο σκέλος της σημερινής μας συνάντησης. Ευχαριστώ θερμά τους δύο πρώτους εισηγητές μας, τον κύριο Φίλιππο Καμάρη, υπεύθυνο της κοινότητας Δίκτυο Εθελοντών Μαζί.eu, και τον κύριο Δημήτρη Παρσάνογλου, αναπληρωτή καθηγητή Τμήματος Κοινωνιολογίας του Πανεπιστημίου Αθηνών. Μείνετε μαζί μας μέχρι το τέλος της συζήτησης, καθότι αντιλαμβάνομαι ότι και το κοινό μας έχει αρκετό ενδιαφέρον να συμμετάσχει στο διάλογο. Μπαίνοντας στο δεύτερο θέμα, στην ενότητα 2, το Σύμφωνο Μετανάστευσης και οι αλλαγές στη νέα πολιτική συμφωνία, έχουμε τους καλούς μας εισηγητές, τον κύριο Αριστίδη Ψαρά, επικεφαλής του τομέα Ελλάδας στη Γενική Διεύθυνση Μετανάστευσης και Εσωτερικών Υποθέσεων της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, και τον κύριο Χρήστο Δημόπουλο, διευθυντή του ελληνικού παραρτήματος της Διεθνούς Αμνηστίας. Θα ξεκινήσουμε από τον κύριο Ψαρά. Δύο λόγια για την υπηρεσία της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Είναι αρμόδια για τη μετανάστευση και τις εσωτερικές υποθέσεις. Στόχος της είναι να παράσχει μια ανθρώπινη και αποτελεσματική μακροπρόθεσμη απάντηση στις τρέχουσες προκλήσεις της μετανάστευσης μέσω της ανάπτυξης νόμιμων οδών μετανάστευσης, για το οποίο θα ήθελα να ακούσω παρεπιπτόντως από τον κύριο Ψαρά σε σχέση με το Σύμφωνο Μετανάστευσης, αν υπάρχει κάποια σχετική πρόβλεψη, για την καλύτερη ενσωμάτωση των προσφύγων και άλλων νέο εισερχόμενων ανθρώπων, καθώς και για την εμβάθυνση των μεταναστευτικών και εταιρικών σχέσεων με τις χώρες προέλευσης και διέλευσης για αμοιβαίο όφελος. Ο κύριος Ψαράς έχει το λόγο. Παρακαλώ πολύ και το τεχνικό μας τμήμα, με δεδομένο το ότι ο κύριος Ψαράς έχει και μία παρουσίαση, να επιληφθεί. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Καταρχήν, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι μαζί σας σε αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Ομολογώ ότι και οι δύο προηγούμενες παρουσιάσεις και εισηγήσεις ήταν πολύ ενδιαφέρουσες. Ειδικά η εισήγηση του κυρίου Καμάρη πολύ συμπίπτει σε αυτά που είχα προετοιμάσει, αλλά δεν πειράζει, θα με διευκολύνει για να είμαι συντομότερος και να αρπάξω την ευκαιρία για να σχολιάσω αυτό που ρωτήσατε
λίγο πριν για τη θετική ατζέντα του Συμφώνου Μετανάστευσης. Να ξεκινήσω με αυτό πριν την παρουσίαση. Υπάρχει θετική ατζέντα. Ναι, υπάρχουν πρόνοιες για την ένταξη, υπάρχουν περισσότερα κίνητρα για την ένταξη. Ε, Έχουμε μάθει, η Ευρώπη εννοώ, από το παρελθόν και έχει συμπεριλάβει ναι μεν κίνητρα αλλά και προϋποθέσεις. Εξαρτά σε ένα βαθμό την ένταξη από τις ευκαιρίες και τις παροχές της ένταξης από τη βούληση των ανθρώπων να ενταχθούν, γιατί έχουμε δει σε κάποιες περιπτώσεις σε αυτό το κομμάτι να υστερεί. Αλλά απλά ήθελα να πω ότι υπάρχει ένταξη και επίσης υπάρχει πρόνοια και για τις νόμιμες οδούς, για τη σχέση με τις τρίτες χώρες και εκεί είναι το ευκταίον φυσικά. Απλώς, δηλαδή όλα αυτά υπάρχουν, απλώς δεν είναι τα ακαθόδη. Δεν είναι αυτά που συζητιόνται, δεν είναι αυτά που απασχολούν τον τύπο, τα κόμματα, την πολιτική. Γι' αυτό τα άλλα κερδίζουν τη δημοσιότητα, αν μου επιτρέψετε να πω. Ε, με την άδειά σας θα βάλω την παρουσίαση και πείτε μου αν φαίνεται. Λοιπόν, εδώ με ακούτε και με βλέπετε την παρουσίαση. Πολύ καθαρά. Ναι, ωραία. Λοιπόν, εδώ στο πρώτο slide τα περισσότερα τα έχει πει ο κύριος Καμάρ και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Πρέπει να ομολογήσω με πολύ μεγαλύτερη ακρίβεια και πληρότητα και background, όπως καταλαβαίνω από μένα, γιατί ξέχασα να σας πω ότι είμαι επικεφαλής και αυτό ήθελα να το σημειώσω. Είναι πολύ σωστό αυτό που είπατε για την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και για την Γενική Διεύθυνση Μετανάστευσης. Εγώ είμαι επικεφαλής του τομέα Ελλάδος. Είναι μια μικρή ομάδα στην Γενική Διεύθυνση Μετανάστευσης που είναι εδώ στην Ελλάδα και συνεργαζόμαστε πολύ στενά με τις ελληνικές υπηρεσίες, τις εθνικές υπηρεσίες, κάτι εξοχήν του Υπουργείου Μετανάστευσης, αλλά όχι μόνο, με όλα τα εμπλεκόμενα υπουργεία, προστασία του πολίτη, λιμενικό, αστυνομία, Υπουργείο Υγείας, παιδί. Όπως καταλαβαίνετε, οι μετανάστες και οι πρόσφυγες ως άνθρωποι ακουμπάνε σε όλους αυτούς τους τομείς και συνεργαζόμαστε στενά με όλους. Ε, Αυτή λοιπόν η μικρή ομάδα προσπαθεί, είναι εδώ για να διευκολύνει το κράτος μέλος. Υπάρχει και σε άλλα κράτη-μέλη που αντιμετωπίζουν πίεση από τις μεταναστευτικές ροές και είμαστε εδώ για να διευκολύνουμε την Ελλάδα να διαχειριστεί, όπως είπατε, ισχύει αυτό. Εκεί έχει δοθεί το βάρος, γιατί αυτό, όπως είπα πριν, ήταν το πιο ακαθόδες και δύσκολο να συμφωνηθεί κομμάτι. Και είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε την Ελλάδα, σαν χώρα μέλος, να ανταποκριθεί και να εφαρμόσει τις πολιτικές της στη μετανάστευση. Με ανθρώπους που είμαστε κατεξοχήν, είμαστε 7 άτομα συνολικά, 2 από εμάς είναι στα νησιά. Και εγώ αυτή τη στιγμή που σας μιλάω είμαι στην Κο, είμαι σε ταξίδι, έχω έρθει εδώ να δω τη δομή της Κο και γι' αυτό ίσως να μην έχει και πολύ καλή σύνδεση, ελπίζω να παραμείνει καλή. Λοιπόν, σε αυτό το πρώτο, επανέρχομαι στην παρουσία, σε αυτό το πρώτο slide δεν θα πω σχεδόν τίποτα, τα είπε πάρα πολύ ωραία ο κ. Καμάρης. Αυτή είναι οι 9 κανονισμοί και οδηγίες. Αναφέρθηκε πιο αναλυτικά στους 5 πρώτους επάνω. Οι άλλοι 4 είναι προτάσεις ήδη από το 2016 χωρίς πολλές αλλαγές. Οπότε θα το προσπεράσω αυτό, δεν χάνεται και τίποτα από μένα σε αυτό. Αλλά είναι ενδιαφέρον να δούμε τι πρότειναν οι νομοθέτες και πώς προέκυψε ο συμβασμός. Θα τα περάσω πάλι γρήγορα, μην σας τρομάζει το κείμενο. Λοιπόν, όσον αφορά το screening, τη διαδικασία διαλογής, γενικά το Συμβούλιο ήταν πιο αυστηρό σε όλες τις τοποθετήσεις, πιο υπέρ των αυστηρότερων διαδικασιών, ελέγχου, ασφαλείας κλπ. Ενώ το Κοινοβούλιο είχε μια προσέγγιση πιο ανθρωπιστική και πιο κοντά στα ανθρώπινα δικαιώματα σε όλους τους τομείς. Και τελικά υπήρξε ένα συμβασμό. Λοιπόν, στο κομμάτι του screening, το Συμβούλιο ήθελε να είναι υποχρεωτικό στην είσοδο, αλλά και όταν κάποιο εντοπιστεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στο έδαφος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το Κοινοβούλιο ήθελε να είναι προαιρετικό και όταν πια περάσει από τα σύνορα να μην εφαρμοστεί. Αυτό ήταν οι αρχικές θέσεις. Η διαδικασία συνόρων, να υπάρχει επαρκή ικανότητα της Ένωσης με τουλάχιστον 3.000 απαιτήσεις το χρόνο. Το Κοινοβούλιο ήθελε να είναι προαιρετική. Γιατί για την αλληλεγγύη, το Συμβούλιο πρότεινε να είναι υποχρεωτική αλλά και ευέλικτη, με τη δυνατότητα αντιστάθμισης ευθύνης. Θα πω ότι η αντιστάθμιση ευθύνης είναι εκτός από την μετεγκατάσταση.
που ίσως τη γνωρίζουμε περισσότερο, δηλαδή το να μετακαταστήσονται οι άνθρωποι από τη χώρα υποδοχής σε άλλη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η αντιστάθμιση ευθύνης είναι όταν κάποιοι αιτούντες άσυλο έχουν από μόνοι τους πάει σε άλλες χώρες μέλη, αυτές οι αιτήσεις να αναλαμβάνει την ευθύνη. Ας πούμε, φεύγουν από εδώ και πάνε στην Ολλανδία. Αντιστάθμιση ευθύνη είναι εάν η Ολλανδία αναγνωρίζει ένα μέρος ευθύνης, αυτή την ευθύνη να την, ας το πούμε έτσι, πραγματοποιεί και να την ξεπληρώνει, αυτό το χρέος να το ξεπληρώνει με το να αναλαμβάνει την ευθύνη για την διεκπαιρέωση αυτών των αιτήσεων. Των ανθρώπων αυτών που έχουν πάει παράτυπα εκεί και θα έπρεπε να έχουν παραμείνει στην Ελλάδα. Άλλη εναλλακτική μορφή είναι η οικονομική συνδρομή και δεν συμφωνούν στην χορηγία επιστροφών. Χορηγία επιστροφών είναι στην πρόταση της Επιτροπής να έχει τη δυνατότητα ένα κράτος μέλος να χρηματοδοτήσει και να αναλάβει την επιστροφή των ανθρώπων των οποίων οι αιτήσεις έχουν απορριφθεί. Και το Κοινοβούλιο συμφωνούσε στην μη χορηγία επιστροφών, σε εναλλακτικές μορφές όπως η οικονομική βοήθεια, αυτόματη συνδρομή του κράτους μέλους για αφήξεις που έρχονται διαφάσεις, αλλά και μέτρα για να βοηθήσει τα κράτη-μέλη να οικοδομήσουν αυτή την ικανότητα που προαναφέρθηκε. Καθώς επίσης και για 80% υποχρεωτική μετεγκατάσταση ως λύση ανάγκης. Βλέπουμε λοιπόν η μετεγκατάσταση είχε παίξει πάρα πολύ τότε και ήταν πάρα πολύ αμφιλεγόμενη. Στο κομμάτι της ευθύνης. Η έννοια της οικογένειας ήταν ένα αντικείμενο. Το Συμβούλιο ήθελε πιο περιορισμένο ορισμό την οικογένεια, το Κοινοβούλιο περισσότερο, αλλά και για το κράτος ευθύνης, για αυτούς που διασώζονται μέσα σε διαδικασίες έρευνας και διάσωσης. Το κράτος ευθύνης που φτάνουν να έχει την ευθύνη για 1 χρόνο, είπε το Συμβούλιο, πρότεινε το Συμβούλιο, και 2 χρόνια για αυτούς που μπαίνουν παράτυπα στη χώρα, ενώ το Κοινοβούλιο ήθελε συντομότερες προθεσμίες. Έτσι ώστε οι άνθρωποι αυτοί μετά από 1 χρόνο να είναι ελεύθεροι να πάνε από παράτυπη είσοδο, να είναι ελεύθεροι να πάνε σε άλλη χώρα μέλος, και αυτοί που διασώζονται από έρευνα και διάσωση απευθείας. Για τις καταστάσεις κρίσης, ευέλικτη αλληλεγγύη το Συμβούλιο, υποχρεωτική με την κατάσταση στο Κοινοβούλιο. Παρεκκλήσεις για την εργαλειοποίηση, για όταν κρίνεται ότι υπάρχει εργαλειοποίηση, όχι παρεκκλήσεις στο Κοινοβούλιο. Για την νομική συνδρομή, ήθελε σε λιγότερες περιπτώσεις να παράσχεται, ήθελε το Συμβούλιο, ενώ το Κοινοβούλιο σε περισσότερες, και η παρακολούθηση των θεμελιωδών δικαιωμάτων μόνο στο screening, ενώ το Κοινοβούλιο ήθελε σε όλες τις διαδικασίες. Όσον αφορά τα κριτήρια για την ασφαλή τρίτη χώρα που ανέφερε και ο κ. Καμάρης, ήθελε πιο ευέλικτα κριτήρια το Συμβούλιο, έτσι ώστε οι χώρες μέλη να έχουν τη δυνατότητα να αναγνωρίζουν ασφαλείς τρίτες χώρες και να αποδέχονται τις αιτήσεις ασύλου, ενώ το Κοινοβούλιο ήθελε αυτά τα κριτήρια να είναι πιο περιορισμένα. Τώρα, αυτές οι αρχικές θέσεις οδήγησαν μέσα από μια διαδικασία αμοιβαίων υποχωρήσεων και συμβιβασμών, όπως αναφέρθηκε. Οι βασικές θέσεις του Κοινοβουλίου που υιοθετήθηκαν ήταν το ελαστικότερο πλαίσιο των προσφυγών, η νομική συνδρομή σε νωρίτερο στάδιο, η παρακολούθηση των θεμελιωδών δικαιωμάτων σε περισσότερες διαδικασίες, η αναγνώριση των ευαλώτων προνομίων για τους ευάλωτους, τις οικογένειες και τους ανήλικους, η καλύτερη διακυβέρνηση του όλου συστήματος και η σχέση με τις τρίτες χώρες, που ακουμπάει και σε αυτό που είπατε για την νόμιμη μετανάστευση, ενώ οι βασικές θέσεις του Κοινοβουλίου που υιοθετήθηκαν ήταν το screening, η διαδικασία διαλογής να είναι ευρεία. Το πλάσμα δικαίου, δεν είμαι νομικός, νομίζω έχω καταλάβει τι είναι, αλλά θα αφήσω τους νομικούς να το αναλύσουν. Αφορά πάντως αυτό που έχουμε ακούσει ίσως κάποιοι, που τώρα προχωράει η Ιταλία, το να μεταφέρει τους ανθρώπους σε έδαφος εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, μέχρι να ληφθεί απόφαση για την αίτηση ασύλου τους, συγκεκριμένα στην Αλβανία. Αλλά και άλλες χώρες το έχουν εισηγηθεί στο παρελθόν. Υπάρχει μεγάλη συζήτηση και γι' αυτό. Εργαλεία αντιμετώπισης κρίσεων, που ζήτησε το Κοινοβούλιο, και εργαλειοποίησης, ευρύτερη εφαρμογή του Eurodac και καταγραφή, υποχρεωτική διαδικασία συνόρων σε κάποιες περιπτώσεις,
υποχρεωτική αλλά και ευέλικτη αλληλεγγύη, ε, η ασφαλή στη χώρα που προαναφέραμε και τα δίκαια κριτήρια ευθύνης του κάθε κράτους μέλους. Τώρα πολύ γρήγορα, ομολογώ επειδή βλέπω την παρουσίαση, δεν έχω δει το χρόνο, ελπίζω να μην αργώ πολύ, θα πάω πάρα πολύ γρήγορα. Οι βασικές αλλαγές που εισήχθησαν είναι το εναρμονισμένο screening, διαδικασία διαλογής σε όλη την Ευρώπη, κάτι που δεν ισχύει αυτή τη στιγμή. Η χορηγία των επιστροφών που ανέφερα, είπα τι είναι. Οι άλλες εναλλακτικές μορφές αλληλεγγύης, οικονομική, για παράδειγμα. Η ετήσια έκθεση της Επιτροπής, η οποία αποτελεί τη βάση, όπως ανέφερε και ο κ. Καμάρης, με τις κλίδες κατανομής, αποτελεί τη βάση για την επόμενη χρονιά το πώς θα μοιραστεί το μερίδιο αλληλεγγύης της κάθε χώρας μέλους. Οι καταστάσεις κρίσεων και οι παρεκκλήσεις που προβλέπονται σε αυτές τις καταστάσεις, η μετατόπιση της ευθύνης ενός κράτους μέλους και η πιο αυστηρή και πιο συγκεκριμένη περιγραφή του ποιο κράτος μέλος έχει την ευθύνη και αυστηρότερους κανόνες για το πώς αυτή η ευθύνη μετατοπίζεται. Όταν κάποιος μετακινηθεί σε μια χώρα, φύγει από την Ελλάδα και πάει στη Γερμανία, μετά η Γερμανία έχει ένα πολύ συντομότερο διάστημα να ζητήσει την Ελλάδα να τον πάρει πίσω, και αν παρέλθει το διάστημα αυτό, η ευθύνη μετακινείται στη Γερμανία. Η εστίαση στα θεμελιώδη δικαιώματα και στην παρακολούθησή τους. Οι άμεσες διαδικασίες επιστροφής από τα σύνορα, όταν αυτό προβλέπεται. Ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο που είναι ωραίο στα χαρτιά, αλλά στην πράξη είναι πάρα πολύ δύσκολο πανευρωπαϊκά. Η δωρεάν νομική συνδρομή ήδη από την υποβολή της αίτησης ασύλου, που δεν ισχύει αυτή τη στιγμή. Απόρριψη και επιστροφή, απόρριψη της αίτησης και διαδικασία επιστροφής και απόφαση επιστροφής να εξετάζονται μαζί με τις ίδιες προθεσμίες, ελπίζοντας να διευκολυνθούν οι επιστροφές που αυτή τη στιγμή, όπως είπαμε, χωλένουν πάρα πολύ. Η διαδικασία συνόρων πρέπει να ολοκληρώνεται μέσα σε 12 εβδομάδες, πολύ συντομότερες προθεσμίες σε όλες τις διαδικασίες. Η επαρκής ικανότητα διεκπεραίωσης που αναφέραμε για την Ευρωπαϊκή Ένωση και μετά που αναλύεται σε κάθε κράτος μέλος. Η έννοια της ασφαλούς τρίτης χώρας που προϋπήρχε βέβαια, αλλά τώρα συγκεκριμενοποιείται περισσότερο, και ο τρόπος χρήσης από τις. Ότι οι ασυνόδευτοι ανήλικοι θα πρέπει να έχουν επίτροπο μέσα σε 15 μέρες. Ας συζητήσουμε και για την εφαρμογή αυτών των μέτρων. Αυτή τη στιγμή έρχομαι από τη Λέρο, που είναι πολύ πολύ περισσότερο αυτό το διάστημα αυτή τη στιγμή. Τα στοιχεία που διατηρούνται στο Eurodac, η διάρκεια που διατηρούνται αυξάνεται σε 5 χρόνια για κάποιες κατηγορίες και σε 10 χρόνια για τις πληροφορίες που αφορούν τους ετούντες άσυλο. Καθώς επίσης εισάγονται στοιχεία και για παιδιά άνω των 6 ετών, το οποίο ελπίζεται να βοηθήσει αυτό πολύ και στην καταπολέμηση του τράφικινγκ, και εγώ το πιστεύω αυτό, να πω την αλήθεια. Ότι όταν κάποιος μετακινηθεί σε άλλο κράτος μέλος από αυτό που είναι υπεύθυνο για την εξέταση του ασύλου του, ας πούμε Γαλλία, το κράτος μέλος μπορεί να του παράσχει μόνο βασικές υλικές συνθήκες υποδοχής, σωστά το είπατε πιο πριν. Αυτό είναι σε μια προσπάθεια να αποτραπούν οι δευτερογενείς μετακινήσεις που απασχολούν πάρα πολλές χώρες στη Βόρεια Ευρώπη. Η ένταξη, όπως είπαμε, κίνητρα αλλά και προϋποθέσεις. Η δυνατότητα για πρόσβαση στην αγορά εργασίας σε 6 μήνες το μέγιστο, και η Επιτροπή προτείνει το νωρίτερο δυνατόν, αλλά όχι πέρα από 6 μήνες, και η δυνατότητα με την κατάσταση ήδη από τα σύνορα. Τα πήγα πολύ γρήγορα, ζητώ συγγνώμη γι' αυτό. Ελπίζω να μην παρέμβει πολύ το χρόνο. Σας ευχαριστώ και είμαι στη διάθεσή σας. Όπως σας είπα, δεν έχω ειδικότητα στο σύμφωνο. Αν μου επιτρέπετε ένα προσωπικό σχόλιο, για μένα το μεγαλύτερο κέρδος από το σύμφωνο είναι το ότι υπάρχει. Το ότι έγινε το πρώτο βήμα το πρώτο βήμα συμφωνίας. Πιστεύω ότι σε αυτό είμαι σίγουρος ότι συνετέλεσαν και οι συνθήκες που υπήρξαν στην Ευρώπη το διάστημα εκείνο, η Ουκρανία και η πόλεμη στην περιοχή. Αλλά το θεωρώ ένα πολύ βασικό και μεγάλο βήμα το ότι υπάρχει με όλες τις ατέλειες. Σίγουρα θα υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα εφαρμογής, είμαι βέβαιος. Αλλά έχουμε τώρα τη βάση για να χτίσουμε πάνω σε αυτή και να διορθώσουμε και να παραμετροποιήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ.
Σας ευχαριστούμε και εμείς, κύριε Ψαρά. Δοθείς της ευκαιρίας να θυμίσω ότι η συζήτηση για το νέο σύμφωνο μετανάστευσης, η διαβούλευση σε επίπεδο θεσμών και όχι μόνο και ευρωπαϊκών κοινωνιών διήρκησε περίπου 7 χρόνια για να φτάσουμε στην περίφημη 10η Απριλίου και στην παράδοση ενός συμφώνου που ακόμα, όπως υπόθηκε και προηγουμένως, δεν το έχουμε δει στην πράξη. Ωστόσο, επιτρέψτε μου να διατηρήσω και εγώ προσωπικά τις επιφυλάξεις μου σε σχέση με το κατά πόσο είναι κέρδος εν τέλει αυτό το οποίο παράχθηκε μέσα από συμβιβασμούς οι οποίοι δεν είμαι βέβαιος σε τι ακριβώς θα οδηγήσουν και σε τι ακριβώς θα μας διατηρήσουν ασφαλείς. Και χρησιμοποιώ αυτόν τον όρο καθότι ήταν ο όρος ο οποίος ποσοτικά άκουσα περισσότερο μέχρι στιγμής σε όλες τις εισηγήσεις. Φυσικά αυτό δεν αποτελεί μομφή για τις εισηγήσεις αυτές καθ' αυτές. Αντιλαμβάνουμε ότι είναι ένας όρος ο οποίος συναντάται αρκετά στο νέο σύμφωνο. Τούτων λεχθέντων θα προχωρήσουμε στον επόμενο εισηγητή μας, τον κύριο Χρήστο Δημόπουλο, διευθυντής του ελληνικού παραρτήματος της Διεθνούς Αμνηστίας. Η Διεθνής Αμνηστία είναι ένα παγκόσμιο ανεξάρτητο εθελοντικό κίνημα με 7 εκατομμύρια μέλη, ακτιβιστές και υποστηρικτές και πάνω από 1.800 επαγγελματικά στελέχη, οι οποίοι αγωνίζονται όλοι μαζί για να γίνουν σεβαστά τα ανθρώπινα δικαιώματα και να σταματήσουν οι παραβιάσεις τους. Το όραμά της είναι κάθε άνθρωπος να απολαμβάνει τα ανθρώπινα δικαιώματα που αναφέρονται στην Οικουμενική Διακήρυξη των Δικαιωμάτων του Ανθρώπου σε άλλα διεθνή πρότυπα. Με ένα Νόμπελ Ειρήνης το 1977 και μετά από 50 χρόνια επιτευγμάτων, η Διεθνής Αμνηστία τώρα είναι έτοιμη να κάνει ένα βήμα παραπέρα και να προσαρμοστεί στις δραματικές εξελίξεις του κόσμου που ζούμε, αυξάνοντας τον αντίκτυπο της δουλειάς της στα ανθρώπινα δικαιώματα. Κύριε Δημόπουλε, το βήμα είναι σε εσάς. Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Ευχαριστώ για την πρόσκληση, για τη σημερινή εκδήλωση. Τώρα δεν θα πω τίποτα από όσα είχα προετοιμάσει για να προλάβουμε και το χρόνο και για να πάω λίγο πίσω στην αντιμετώπιση της εισήγησης πιο κοντά στον κύριο Παρσάνογλου, γιατί το τεχνικό κομμάτι και ο κύριος Καμάρης και ο κύριος Ψαράς το καλύψανε. Από την προοπτική, βέβαια, ή από την πλευρά, αν θέλετε, της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Σε αυτό το σκέλος θα πω στο δεύτερο κομμάτι της εισήγησης μόνο τις ενστάσεις τις δικές μας για να μπορούμε να έχουμε τα ερωτήματα στο τέλος. Θα επανερχόμουν όμως για να δούμε τη μεγάλη εικόνα για τη μετανάστευση και θα έλεγα ότι εύλογο αυτό που είπε ο κ. Παρσάνογλου, δηλαδή άλλο πράγμα το τι ισχύει στην πραγματικότητα στη μετανάστευση και άλλο πράγμα ποια είναι η πρόσληψη της μετανάστευσης από τους πολίτες των κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όχι μόνο. Δηλαδή αυτό που προσλαμβάνουμε είναι ένα αφήγημα που είναι αρνητικό αυτή τη στιγμή. Πολλής λόγος έχει γίνει για το αφήγημα και αν μπορεί να γίνει θετικό τη μετανάστευση. Και θα χρησιμοποιήσω ένα παράδειγμα που μου την έδωσε την ιδέα ο κ. Παρσάνογλου για την Ουγγαρία. Που έχουμε τον Ορμπάν εκεί πάρα πολλά χρόνια και πάρα πολλά προβλήματα. Που δεν είχε και τόσο μεγάλο πρόβλημα μεταναστευτικό, και όμως η ατζέντα ήταν το μεταναστευτικό κάποια στιγμή. Θυμάμαι μια εκστρατεία που είχε κάνει μια μη κυβερνητική οργάνωση ουγγρική, που αφήσαμε έναν επτάμενο δίσκο. Και έλεγε στην Ουγγαρία είναι πιο πιθανό να δείτε επτάμενο δίσκο παρά πρόσφυγα. Ήταν τόσο λίγοι οι πρόσφυγες. Και όμως η ατζέντα τότε ήταν το προσφυγικό. Έτσι. Πιάνω αυτό το κομμάτι. Θα έλεγα το εξής τώρα. Δεν θα μείνω στο τεχνικό. Εντάξει, ωραία το αναλύσαμε. Αυτό που βλέπουμε στο σύμφωνο της μετανάστευσης είναι ότι το διαπραγματευτήκαμε για πάρα πολλά χρόνια. Δεν έχει μπει ακόμα σε εφαρμογή. Και το είπε ο κ. Καμάρης, ήδη από τη Γερμανία αντιδράσεις, από την Ολλανδία αντιδράσεις, από την καινούργια κυβέρνηση της Γαλλίας αντιδράσεις. Δεν ξέρουμε καν αν θα εφαρμοστεί τελικά. Και άλλο πράγμα το να γράψουμε κάτι στο χαρτί, το σύμφωνο για τη μετανάστευση, και άλλο πράγμα η εφαρμογή του κ. Ψαράς, που ξέρει πάρα πολύ καλά τις προσπάθειές με την ελληνική κυβέρνηση. Άλλο το τι περιγράφουμε και άλλο το πώς το εφαρμόζουμε στο πεδίο. Και τώρα που είναι στο νησί θα τα έχει και φρέσκα όλα. Τι άλλο θα ήθελα να θέσω στην αρχή. Θα επανέλθω στην Οικουμενική Διακήρυξη των Δικαιωμάτων του ανθρώπου. Γιατί επανέρχομαι. Έχει δύο πολύ σημαντικά άρθρα. Το ένα είναι το άρθρο 13.2, ότι καθένας έχει το δικαίωμα να εγκαταλείπει οποιαδήποτε χώρα, ακόμα και τη δική του, και να επιστρέψει σε αυτή. Και το άλλο είναι το 14.1. Κάθε άτομο που καταδιώκεται έχει το δικαίωμα να ζητά άσυλο και να του παρέχεται σε άλλες χώρες. Γιατί τα θέτω τώρα τα ζητήματα? Γιατί είναι ένα προοδευτικό κείμενο το οποίο δεν έχει νομική δέσμευση αυτό, όμως με διάφορα άλλα κείμενα απέκτησε νομική δέσμευση. Δηλαδή εξειδικεύτηκε. Και είναι ένα κείμενο που γράφτηκε το 1948, μετά τη φρίκη του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, όταν ένιωσαν όλη την ανάγκη
να υιοθετήσουν αυτά τα δικαιώματα και κατάλαβαν πόσο σημαντικά είναι. Τώρα ερχόμαστε 75 χρόνια μετά και βλέπουμε την κατάσταση στα κατεχόμενα Παλαιστινιακά, βλέπουμε τι γίνεται στην Ουκρανία και λέω ότι έχουμε γίνει πολύ πιο συντηρητικοί ως κοινωνίες. Πατάμε πολύ πάνω στο φόβο και στην επίφαση της ασφάλειας που θα αποκτήσουμε. Και το μεταναστευτικό πατάει ακριβώς πάνω σε αυτό το αφήγημα. Της ανασφάλειας, του φόβου, της όποιας αλλίωσης, του θα μας πάρουν τις δουλειές και οτιδήποτε. Έχουμε δηλαδή γίνει πιο συντηρητικές κοινωνίες. Τι βλέπουμε εμείς τώρα στο Σύμφωνο Μετανάστευσης, για να πάω σε αυτό που είναι το θέμα, θα θέσω μόνο τους πυλώνες των ενστάσεων της Διεθνούς Αμνηστίας, για να μπορέσουμε να τους συζητήσουμε στο Q&A. Έτσι. Τι λέμε εμείς τώρα, ότι αυτό το σύμφωνο, παρόλο που υποτίθεται ότι θα ρύθμιζε κάποιες διαδικασίες σε σχέση με τους κανονισμούς Δουβλίνου, τους προηγούμενους κτλ., είναι μάλλον πιο σύνθετο από ό,τι ήταν το ίδιο του Δουβλίνου. Δηλαδή, στην προσπάθεια τα ευρωπαϊκά κράτη να έρθουν σε αυτή τη συμφωνία, δημιούργησαν ένα κείμενο σύνθετο και πιο δυσεφάρμοστο, αν θέλετε τη γνώμη μου. Δηλαδή, εμείς θεωρούμε ότι περιπλέκει τις διαδικασίες στα σύνορα και όσο και αν είπαμε πριν ότι υπάρχουν συγκεκριμένα χρονοδιαγράμματα, μάλλον οδηγεί σε επιμήκυση με τον α ή β τρόπο της περίοδου κράτησης, θα έλεγα εγώ, και δίνει ένα περιθώριο σε καταστάσεις κρίσης τα κράτη-μέλη να παρεκκλίνουν σημαντικά από μέτρα διασφάλισης υποβαθμίζοντας τις ίδιες διαδικασίες ασύλου. Ένα πακέτο ενστάσεων εδώ από τη Διεθνή Αμνηστία. Επίσης, ένα άλλο, γιατί πρέπει να βλέπουμε τη γενική θεώρηση, είναι ότι φαίνεται ότι η προτεραιότητα είναι στην αποτροπή της εισόδου, αν θέλετε τη γνώμη μου, και στην απέλαση σε εισαγωγικά, έτσι, στις επιστροφές. Γι' αυτό εξάλλου υπάρχει και συντονιστής επιστροφών. Και αφήνει ένα περιθώριο μεγάλο σε συμφωνίες διμερείς με κράτη που δεν είναι, που είναι εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, φυσικά με τρίτα κράτη, όπως η Λιβύη, η Τουρκία, η Τινησία, ακόμα και η Αίγυπτος, που δεν θεωρούμε εμείς ότι γίνονται σεβαστά τα ανθρώπινα δικαιώματα και με βάση τα δύο άρθρα της Οικουμενικής Διακήρυξης που σας ανέφερα θεωρούν παραβίαση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Άρα, μια γενική κριτική είναι ότι υπάρχει μια ελλειπή στόχευση σε μια ριζική λύση του προβλήματος και για την Ελλάδα έχει ιδιαίτερη σημασία για το ελληνικό τμήμα της Διεθνούς Αμνηστίας ότι δεν υπάρχει η πρόβλεψη που θα θέλαμε για ασφαλή και νόμιμα περάσματα, για να μην έχουμε συμβάντα όπως αυτό του Φαρμακονησίου, όπως αυτό της Πύλου που οδήγησε σε 500 πλάς νεκρούς, να μην έχουμε ανεπαρκής πρόβλεψη για την ενίσχυση της έρευνας και της διάσωσης. Και βάζω έναν αστερίσκο εδώ, γιατί θέλω να πω ότι είναι πολύ διαφορετικός ο τρόπος με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε τα ασφαλή και νόμιμα περάσματα οι φορείς κοινωνίας των πολιτών και οι κυβερνήσεις πολλές φορές. Δηλαδή, μια ασφαλής διαδικασία για μια κυβέρνηση θα μπορούσε να σημαίνει και μια διαδικασία εισόδου μεταναστών μέσω πρόσκλησης και μόνο. Θέλουμε αυτούς τους μετανάστες με αυτά τα χαρακτηριστικά. Μια συντηρητική κυβέρνηση μπορεί να το επιδίωται. Έτσι. Ενώ ένας φορέας που έρχεται από τα ανθρώπινα δικαιώματα θέλει να υπάρχει μια διαδικασία που θα διασφαλίσει ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν θα κακοποιηθούν, δεν θα πνιγούν ή δεν θα πάθουν οτιδήποτε άλλο. Και στις πυρκαγιές στον Εύρο είχαμε αυτή την περίπτωση που κάποιοι πέθαναν κατά τη διάρκεια της πυρκαγιάς. Δεν θα έχουμε αναγκαστικές επιστροφές, pushbacks, refoulements ή όπως αλλιώς θέλετε πείτε. Άρα υπάρχει και μια διαφοροποίηση τέλος πάντων ριζική στον τρόπο της αντίληψης του προβλήματος. Και σε ένα άλλο σκέλος, πέρα από αυτούς τους πυλώνες που έθεσα πριν, που εμείς διαφωνούμε και κάνουμε κριτική, είναι το τελικά κατά πόσο οι ευρωπαϊκές χώρες στις οποίες πρωτοφτάνουν οι πρόσφυγες, η Ελλάδα, η Ιταλία, η Ισπανία, έχουν τη στήριξη των κρατών μελών. Εντάξει, καταλαβαίνω αυτό που είπε ο κ. Ψαράς και για τα relocation που μπορούν να γίνουν για τις μετεγκαταστάσεις ή για την οικονομική συνδρομή, αλλά τελικά δεν είναι θέμα νομικής συνδρομής. Δηλαδή, ένα πλούσιο ευρωπαϊκό κράτος μπορεί να λύσει το πρόβλημά του είτε εκτός ενόρων με διμερή συμφωνία με τη Λιβύη ή κρατώντας τους πληθυσμούς αυτούς στην Ελλάδα και στις χώρες πρώτης υποδοχής. Άρα,
θα έλεγα ότι εκεί έχουμε μια στόχευση, αν θέλετε, κοντόφθαλμη, κατά τη γνώμη μου, η οποία δεν αναγνωρίζει και τελικά και τη συνδρομή των μεταναστών στις κοινωνίες που θέλουν οι ίδιοι να φτάσουν μέσα από τα ασφαλή περάσματα που εμείς ζητάμε. Το έθεσε πάλι στην αρχή ο κ. Φαρσάνογλου ότι είναι λίγο αστείο να μιλάμε, να κάνουμε focus στην ανασφάλεια και στα προβλήματα και στην κρίση, γνωρίζοντας ότι πάρα πολλά ευρωπαϊκά κράτη και στο ασφαλιστικό τους κομμάτι και στις συντάξεις τους δεν θα επιβιώσουν χωρίς τις μεταναστευτικές ροές. Έτσι, μου φαίνεται κάπως οξύμορο, αν θέλετε, να το συζητάμε. Τώρα, εμείς ως ένας ανεξάρτητος οργανισμός που δεν έχει πολιτική ταυτότητα, συνεχίζουμε να κάνουμε focus πάνω στα ανθρώπινα δικαιώματα. Δηλαδή, και 5 μέρες να δοθεί η δυνατότητα ή και 10 μέρες να αυξηθεί η κράτηση σε κέντρα υποδοχής στα σύνορα, λόγω εργαλειοποίηση ή λόγω οποιοδήποτε συνθηκών, για μας είναι πρόβλημα. Έτσι. Το θέτω από τώρα για την οικονομία της συζήτησης μετά. Και θα έλεγα να μην εστιάσουμε τόσο στο τεχνικό κομμάτι, αλλά στους πυλώνες. Οι πυλώνες είναι αυτοί που ήδη ανέφερα και αυτούς θα ήθελα να τους δούμε, αν θέλετε, στο Q&A. Θα ήθελα και εγώ να ρωτήσω κάποια πράγματα. Αλλά δεν θα ήθελα να καταχραστώ και το χρόνο, γιατί βλέπω ότι είναι ήδη 7:43. Οπότε, επιτροχάδιν τα είπα, πιο γρήγορα για την Αρισίδη του Ψαρά. Ελπίζω να ήταν κατανοητές οι ενστάσεις μας και ευελπιστώ να τις δούμε στο τελευταίο σκέλος. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ θερμά και τους δύο. Ήσασταν πάρα πολύ συνεπείς ως προς τον χρόνο. Επιτρέψτε μου να επιταχύνουμε όμως, καθότι έχουμε πάρα πολύ λίγο. Πρωτού πάμε όμως στο τρίτο πάνελ συζήτησης, επιτρέψτε μου να κάνω και μία διόρθωση. Ο κύριος Φίλιππος Καμάρης είναι υπεύθυνος της κοινότητας δίκτυο εθελοντών μαζί.eu του Γραφείου του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου στην Ελλάδα. Αυτό προς διόρθωση της προηγούμενης αναφοράς. Μεταβαίνοντας γρήγορα στο τρίτο πάνελ συζήτησης, το θέμα μας είναι δουλεύοντας με τους μετανάστες. Η πρώτη συγγήτρια είναι η κυρία Άτλας Ασάτη. Καθότι γνωρίζω ότι έχει μία παρουσίαση, δεν θα προχωρήσω στην παρουσίαση της ίδιας και της οργάνωσής της, ωστόσο θα την ενθαρρύνω και θα ενθαρρύνω και το τεχνικό μας τμήμα να παρουσιάσουν τα στοιχεία και να δώσουμε τον λόγο στην κυρία Ασάτη. Ωραία. Καλησπέρα και από μένα. Αρχικά και εγώ να σας ευχαριστήσω θερμά για την πρόσκληση και να επισημάνω πόσο σημαντικό είναι όταν συζητάμε για το μεταναστευτικό και γενικότερα όταν ασχολούμαστε με το μεταναστευτικό να συμπεριλαμβάνουμε στη συζήτηση και τους ίδιους τους ανθρώπους τους οποίους τους αφορά. Θα ξεκινήσω λοιπόν την τοποθέτησή μου με λίγα λόγια για το φορέα. Απλά δώστε μου πρόσβαση στο να κάνω share την παρουσίασή μου, παρακαλώ. Ωραία, ελπίζω να το βλέπετε. Το Ελληνικό Φόρουμ Μεταναστών, λοιπόν, αποτελεί το μεγαλύτερο δίκτυο μεταναστευτικών οργανώσεων και κοινοτήτων στην Ελλάδα. Λειτουργεί ως δευτεροβάθμιο σωματείο από το 2002 και τα μέλη του και το διοικητικό του συμβούλιο προέρχονται αποκλειστικά από μεταναστευτικές και προσφυγικές κοινότητες. Αυτή τη στιγμή έχουμε 42 κοινότητες και οργανώσεις. Κυρίως είναι από Αφρική, Ασία, Ανατολική Ευρώπη, Μέση Ανατολή, καθώς και άλλα δίκτυα και οργανώσεις, τα οποία είναι μεικτά, όπως για παράδειγμα το Αφρικανικό Δίκτυο. Αποστολή του σωματείου μας είναι η προώθηση της ένταξης των μεταναστών, ενισχύοντας κατά κύριο λόγο την ατομική και συλλογική ευθύνη και συμμετοχή τους μέσω συνεργασίας με τους θεσμούς, την κοινωνία των πολιτών και την κοινωνία ευρύτερα σε εθνικό και ευρωπαϊκό επίπεδο. Και ο βασικός μας σκοπός είναι η υπεράσπιση των δικαιωμάτων των μεταναστών και η ισότιμη εργασιακή και κοινωνική ένταξη. Η δράση μας προσανατολίζεται γι' αυτό το λόγο σε 4 πυλώνες. Θα είμαι πολύ σύντομη σε αυτό. Στο κομμάτι των ίσων δικαιωμάτων, στο κομμάτι της κοινωνικής συνοχής,
στο κομμάτι που αφορά το νέο πολίτη, όπου εκεί έχουμε ενδυνάμωση των μεταναστών και των οργανώσεών τους, και στο κομμάτι κατά των διακρίσεων, όπου εκεί έχουμε συμβολή στην καταπολέμηση των διακρίσεων και του ρατσισμού με κοινές δράσεις με τις μεταναστευτικές οργανώσεις που είναι μέλη μας, αλλά και με οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών. Σε ό,τι αφορά τώρα στην κουβέντα τη σημερινή και τη θεματική, που κλήθηκα να τοποθετηθώ, γιατί το δικό μου κομμάτι αφορά το κομμάτι το δουλεύοντας με τους μετανάστες. Θέλω λίγο να πάμε πίσω, επειδή αναφέρθηκε λίγο το 2015, όταν ξεκινήσαμε να μιλάμε στην Ελλάδα για το μεταναστευτικό, και το βάζω μέσα σε brackets το μεταναστευτικό. Το 2015, λόγω του πολέμου, και στη Συρία αλλά και σε άλλα σημεία του πλανήτη, στην Ελλάδα υπήρξαν αυξημένες ροές ετούντων άσυλο. Χιλιάδες άνθρωποι βρέθηκαν ξαφνικά να ζητούν το αυτονόητο, που ήταν μια καλύτερη ζωή για τους ίδιους και τις οικογένειές τους. Δεν ήθελαν να έρθουν στην Ελλάδα, ήθελαν να έρθουν στην Ευρώπη. Η αλήθεια είναι ότι ούτε η Ελλάδα ούτε η Ευρώπη κατάφερε να ανταποκριθεί άμεσα σε αυτό. Δεν ήταν προετοιμασμένοι, και αυτός ήταν και ο λόγος που έδωσε στο μεταναστευτικό τον τίτλο «Πρόβλημα». Όμως, όταν και αν καταφέρει ένας άνθρωπος να φτάσει στην Ελλάδα, να ζητήσει άσυλο και να του δοθεί η δυνατότητα να είναι ασφαλής σε μια ευρωπαϊκή χώρα, έρχεται αντιμέτωπος με τα ίδια προβλήματα που αντιμετωπίζουν χιλιάδες μετανάστες ή πρόσφυγες που ζουν στην Ελλάδα από τη δεκαετία του 60. Γιατί η μετανάστευση δεν ξεκίνησε το 2015, ούτε το 1990. Όταν λοιπόν λέμε πως δουλεύουμε για τους μετανάστες, για ποιους ακριβώς μιλάμε? Και αυτό τέθηκε λιγάκι στην αρχή. Έχουμε μία ασφαλμένη αντίληψη για το πόσοι είναι οι μετανάστες στην Ελλάδα. Ο μεταναστευτικός πληθυσμός στην Ελλάδα, συνολικά, βάζοντας μαζί και τους Ευρωπαίους πολίτες, είναι γύρω στα 800.000 άτομα. Από αυτούς, λοιπόν, 480.000 περίπου είναι πολίτες τρίτων χωρών, με το μεγαλύτερο ποσοστό να είναι από την Αλβανία. Αμέσως μετά βλέπετε είναι Κίνα, Πακιστάν. Νομίζω ότι είναι κάτι τελείως διαφορετικό από αυτό που περιμένατε να ακούσετε. Και από την άλλη πλευρά, οι δικαιούχοι διεθνούς προστασίας είναι αυτή τη στιγμή 73.000. Και επειδή αναφέρθηκαμε πριν στο κομμάτι που αφορά την ένταξη, για το κομμάτι της ένταξης, εμείς σαν φορέας θεωρούμε ότι το πρώτο βήμα για την ένταξη είναι μία άδεια διαμονής ενεργή και σε ισχύ. Γι' αυτό σημαίνει ότι έχεις πρόσβαση σε όλα τα υπόλοιπα. Σχεδόν 500.000 άνθρωποι αυτή τη στιγμή που ζουν στην Ελλάδα 30 και 40 χρόνια, από αυτούς μάλλον, όχι σχεδόν, από αυτούς, σχεδόν 270.000 άνθρωποι περιμένουν να εκδοθεί ή να ανανεωθεί η άδεια διαμονής τους. Αυτό σημαίνει ότι είναι σε κατάσταση αναμονής, γιατί χωρίς την άδεια διαμονής δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Όταν λοιπόν καλούμαστε να δουλέψουμε με τους μετανάστες ή για τους μετανάστες, ή όντας εμείς οι ίδιοι μετανάστες ή μεταναστευτικής καταγωγής, οφείλουμε να γνωρίζουμε με ποιους ακριβώς δουλεύουμε και πώς σχεδιάζουμε τα προγράμματα που τους αφορούν. Κύριο αίτημα του φορέα μας από την ίδρυσή του είναι η συμπερίληψη και η συμμετοχή σε αυτές τις διαδικασίες. Παρόλο που σήμερα δεν έχουμε τους μεγάλους αριθμούς που είχαμε το 2015, συνεχίζουμε να έχουμε ροές, καθώς η βία και ο πόλεμος δεν έχουν σταματήσει. Η Ευρώπη προσπαθεί να βάλει σε τάξη και με το σύμφωνο ένα ζήτημα το οποίο δεν είναι τόσο απλό όσο νομίζουμε, και ενώ έχει πλέον το know-how με ένα πολύ δυνατό παράδειγμα, που είναι το παράδειγμα της Ουκρανίας και το δικαίωμα της προσωρινής προστασίας, το οποίο εφαρμόστηκε άμεσα σε σχέση με τους υπόλοιπους που ζητούσαν άσυλο και ζητάνε άσυλο μέχρι και σήμερα, βλέπουμε ότι ότι έχουμε ξεχάσει λιγάκι να συζητάμε για τους μετανάστες ή τους πρόσφυγες που υπάρχουν ήδη και ζουν στις χώρες της Ευρώπης και αντιμετωπίζουν πολλαπλά προβλήματα. Για παράδειγμα, στην Ελλάδα υπάρχει η έλλειψη ουσιαστικής μεταναστευτικής πολιτικής ένταξης. Και αυτό αφήνει το πάτημα για ένα αφήγημα το οποίο υπόθηκε και πιο πριν, ότι οι μετανάστες είναι εισβολείς που έρχονται για κάποιο λόγο να τα χαλάσουν όλα, μας παίρνουν τις δουλειές,
δημιουργεί εντάσεις και δημιουργεί διακρίσεις και ρατσισμό. Και δεν είναι τυχαίο ότι υπάρχει αύξηση του ρατσισμού και του ρατσιστικού λόγου στις καταγραφές που είδαμε το 2023 από την έκθεση του Δικτύου Καταγραφής Περιστατικών Ρατσιστικής Βίας, στο οποίο είμαστε και μέλη. Είχαμε 158 περιστατικά ρατσιστικής βίας, από τα οποία 89 που στοχοποιήθηκαν ήταν μετανάστες πρόσφυγες ή αιτούντες άσυλο. Σε ένα περιστατικό στοχοποιήθηκε Έλληνας πολίτης, από πολίτη τρίτης χώρας. 5 περιστατικά στοχοποιήθηκαν Ρωμά Έλληνες πολίτες. Σε ένα περιστατικό διαπράχθηκε βανδαλισμός σε μνημείο του Ολοκαυτώματος. Σε ένα περιστατικό στοχοποιήθηκε άτομο με βάση την αναπηρία, ενώ σε 61 στοχοποιήθηκαν ΛΟΑΤ και πλάς άτομα. Μετά από 22 χρόνια λειτουργίας του Ελληνικού Φόρουμ Μεταναστών, τα αιτήματα σήμερα παραμένουν τα ίδια. Ακριβώς όπως την πρώτη μέρα, γιατί εγώ είμαι στο Φόρουμ Μεταναστών από την πρώτη μέρα. Και εννοείται ότι αφορούν τη χάραξη μιας πολιτικής ένταξης, αλλά αυτό που ζητάμε συνεχώς είναι μια ουσιαστική μεταναστευτική πολιτική, η οποία να μην βασίζεται σε μπαλώματα με επιμέρους μέτρα. Και το ίδιο νομίζω ότι ισχύει και στο ευρωπαϊκό επίπεδο. Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, κατά κύριο λόγο, η ένταξη των μεταναστών γίνεται θέλοντας και μη από τους ίδιους τους μετανάστες, τις κοινότητές τους, τις οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών και απλούς Έλληνες πολίτες, οι οποίοι βοηθούν σε σειρά δράσεων. Θέλω να κλείσω με καλά παραδείγματα και θα αναφέρω έτσι κάποια καλά παραδείγματα που αφορούν την ανταπόκριση των μεταναστευτικών και των προσφυγικών κοινοτήτων σε περιστατικά έκτακτης ανάγκης, όπως όταν έγινε η φωνική πυρκαγιά στο Μάτι, όπου σε συνεργασία με το Δήμο Αθηναίων συντονίσαμε ανθρωπιστική βοήθεια εκ μέρους των μεταναστευτικών κοινοτήτων για τους πληγέντες. Είχαμε Αιγύπτιους ψαράδες που από την πρώτη στιγμή, είτε ως μέλη πληρωμάτων, είτε με τις δικές τους βάρκες, αψήφισαν τον κίνδυνο της φωτιάς για να σώσουν ζωές. Πρόσφυγες ήρθαν ομαδικά από τη Μυτιλήνη τότε, βοηθώντας το καθάρισμα των καμένων σπιτιών. Σύριοι, Παλαιστίνοι, Γεωργιανοί, Αλβανοί, διάφορες εθνικότητες, άνδρες, γυναίκες, νέα παιδιά, άνθρωποι κάθε ηλικίας έτρεξαν στα νοσοκομεία, δώσαν αίμα, μάζεψαν νερά, πήγαν στη Ραφίνα και στη Νέα Μάκρη. Τότε ήταν δεκάδες αυτοί που καθάρισαν αυλές, μάζεψαν μπάζα, βοήθησαν στη διανομή φαγητού και προμηθειών. Και επιπλέον η συμμετοχή σε εθελοντική οργάνωση εθελοντικών αιμοδοσιών κάθε χρόνο από τα μέλη μας, συλλογή ειδών για ανθρώπους που έχουν ανάγκη, ανεξάρτητα από το αν είναι μετανάστες, πρόσφυγες ή Έλληνες πολίτες, ανταπόκριση και συμμετοχή σε δράσεις για την προστασία του περιβάλλοντος, τον αθλητισμό, τον πολιτισμό, την εκπαίδευση, δείχνουν καθημερινά πόσο σημαντική είναι η συμμετοχή και η συμβολή των μεταναστών, όπως και κάθε ενεργού πολίτη στην κοινωνία. Και αυτό, όπως προαναφέρθηκε από κάποιον συνομιλητή μας πριν, είναι κάτι το οποίο δεν φαίνεται. Δεν το βλέπουμε πουθενά. Πάντως το κάνουμε. Υπάρχουμε και είμαστε ενεργοί, συμμετέχουμε, βοηθάμε και συνεργαζόμαστε για το κοινό καλό. Και θα κλείσω λέγοντας αυτό, ελπίζω να ήμουν σύντομη, Χρήστο, η συνεργασία και ο οικοδομητικός δημόσιος διάλογος μεταξύ των μεταναστευτικών κοινοτήτων, της κοινωνίας των πολιτών, του κράτους, είναι απαραίτητες προϋποθέσεις για την επίτευξη της κοινωνικής συνοχής. Γιατί απαιτείται τόσο η ενεργό συμμετοχή των μεταναστευτικών κοινοτήτων, αλλά και η αποδοχή εκ μέρους της ελληνικής κοινωνίας, όσο και τα θεσμικά πλαίσια που θέτει η πολιτεία για να οδηγηθούμε τελικά σε αυτό που λέμε μια κοινωνία αρμονικής συνύπαρξης και προόδου για όλους. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε θερμά την κυρία Σασάτη και για την παρουσίαση του οργανισμού και για το γεγονός ότι έμεινε τυπική απέναντι στον χρόνο. Θα καλέσω τους δύο τελευταίους μας εισηγητές, τον κύριο Θήμιο Τρομπούκη και την κυρία Χριστίνα Μιλιορίδου, καθώς ο κλήρος έλεγε σε εκείνους να είναι όσο το δυνατόν πιο πυκνοί γίνεται στις εισηγήσεις τους. Το λόγο έχει ο κύριος Τρομπούκης, Senior Project Manager της Intersos. Η Intersos Ελλάς είναι ενεργός εταίρος του Διεθνούς Οργανισμού Μετανάστευσης στα πλαίσια του προγράμματος Ήλιος.
Το έργο στοχεύει στην προώθηση της ένταξης των αναγνωρισμένων προσφύγων στην ελληνική κοινωνία, αυξάνοντας τις προοπτικές των δικαιούχων για αυτονομία και αυτοδιάθεση, ενώ παράλληλα καθιερώνει την πρόσβαση στο μηχανισμό ένταξής τους για όσο διαμένουν σε προγράμματα προσωρινής στέγασης. Η Ίντερσος Ελλάς υλοποιεί μια σειρά υποστηρικτικών δραστηριοτήτων που στοχεύουν στη βελτίωση των ψυχοκοινωνικών συνθηκών των επωφελούμενων, παρέχοντας ουσιαστική πρόσβαση σε πληροφορίες, υπηρεσίες, δικαιώματα και προσανατολισμό, μαζί με άλλες βοηθητικές ενέργειες που θα διευκολύνουν ως προς την κατεύθυνση της αυτονομίας για τους πρόσφυγες, τους αιτούντες άσυλο και τους δικαιούχους διεθνούς προστασίας στην Ελλάδα. Κύριε Τρομπούκη, ο λόγος είναι σε εσάς. Καλησπέρα κύριε Λαζαρίδη. Σας ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση. Συγχαρητήρια για αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα πρωτοβουλία σήμερα, ιδιαίτερα σε μια περίοδο που βλέπουμε τη συζήτηση γύρω από την μετανάστευση τοποθετείται όλο και ψηλότερα στην πολιτική ατζέντα τόσο σε ευρωπαϊκό όσο και σε εθνικό επίπεδο. Θα προσπαθήσω να αποφύγω εντελώς, όσο και αν θέλω να μπω σε αυτόν τον πειρασμό, να σχολιάσω τόσο το σύμφωνο για τη μετανάστευση όσο και την ευρύτερη πολιτική γύρω από αυτή. Παρ' όλα αυτά, θα συνεχίσω τη συζήτηση ίσως στο σημείο ακριβώς που έμεινε, προσπαθώντας να δώσω ορισμένα σημεία, ορισμένες πτυχές γύρω από την ένταξη μεταναστών στις τοπικές κοινωνίες. Η ένταξη αποτελεί ένα από τα σημεία, ένα από τους πυλώνες στους οποίους η οργάνωση έχει δώσει ιδιαίτερη βαρύτητα τα τελευταία χρόνια. Θα μοιραστώ μια πολύ σύντομη παρουσίαση την οποία έχω ετοιμάσει και την οποία μάλλον βλέπετε. Τέλεια. Λοιπόν, θα σας πω πάρα πολύ γρήγορα δύο πράγματα σχετικά με την Ίντερσος. Θα δούμε συνέχεια το πλαίσιο γύρω από την ένταξη στην Ελλάδα, πολύ γενικές γραμμές, τι έχουμε κάνει εμείς, τι έχει κάνει η Ίντερσος Ελλάς πάνω στον τομέα αυτό, και θα αφήσω στο τελευταίο κομμάτι της παρουσίασης να τοποθετηθούν με κάποιον τρόπο οι άμεσα και άμεσα εμπλεκόμενοι, οι ίδιοι άνθρωποι δηλαδή, οι οποίοι έχουν λάβει μέρος σε τέτοιες πρωτοβουλίες και λίγο πολύ πώς τοποθετούνται. Θα αφήσω, όλο αυτό θα το καλύψω σε 10 λεπτά, σας διαβεβαίω, και θα αφήσω και ένα σύντομο σημείο στο τέλος για συμπεράσματα. Η Ίντερσος Ελλάς, λοιπόν, είναι μια μη κυβερνητική οργάνωση, η οποία δραστηριοποιείται στην Ελλάδα με σκοπό να παρέχει ίσες ευκαιρίες και ολοκληρωμένες λύσεις σε ανθρώπους που το έχουν ανάγκη. Η Ίντερσος Ελλάς είναι μέρος της μεγάλης οικογένειας της Ίντερσος, η οποία λειτουργεί από το 1992 και έχει παρουσία σε περισσότερες από 23 χώρες σε όλο τον κόσμο. Στην Ελλάδα υλοποιούμε κυρίως δράσεις κοινωνικής προστασίας, κοινωνικής ένταξης, κάλυψη επιστηστικών αναγκών, πρωτοβουλίες για την υγεία. Δραστηριοποιούμαστε στην Αθήνα, στην Ήπειρο, Κεντρική Μακεδονία, Θεσσαλία και Λέσβο, παρέχοντας κυρίως υποστήριξη της στέγασης, ψυχική υγεία και ψυχοκοινωνική υποστήριξη, πρωτοβουλίες ένταξης και εκστρατείες ενημέρωσης. Όπως πολύ σωστά είπατε, από το 2019 είμαστε εταίρος του Διεθνούς Οργανισμού Μετανάστευσης στην υλοποίηση του προγράμματος EOS. Το πρόγραμμα EOS είναι το μεγαλύτερο σε έκταση πρόγραμμα ένταξης, το οποίο υλοποιείται στη χώρα τα τελευταία χρόνια. Έχει 4 κύριους πυλώνες δράσης: η υποστήριξη της στέγασης, της εύρεσης εργασίας, της εκμάθησης ελληνικών και της παρακολούθησης της πορείας ένταξης στην ελληνική κοινωνία. Η Ίντερσος υποστηρίζει την υλοποίηση του προγράμματος σε Ήπειρο και Θεσσαλία και κυρίως το κομμάτι της στέγασης. Το πρόγραμμα EOS απευθύνεται σε αναγνωρισμένους πρόσφυγες και κρατήστε το αυτό για το κομμάτι των συμπερασμάτων. Υλοποιούμε επίσης το πρόγραμμα Food for All με την υποστήριξη της SV. Μέχρι πολύ πρόσφατα τέλος υλοποίηση ήταν το Ελληνικό Φόρουμ Μεταναστών. Το τελευταίο διάστημα συνεχίζεται η υλοποίηση με το Ελληνικό Φόρουμ Προσφύγων. Το πρόγραμμα Together είναι μια πρωτοβουλία η οποία ξεκίνησε πολύ πρόσφατα, το 2023. Θα σας πω μερικά πράγματα γι' αυτό στη συνέχεια. Υλοποιείται με την υποστήριξη της ΥΠΑ, της Αρμοστίας του ΟΗΕ και του Δήμου Ιαννητών μέσω του Κέντρου Κοινωνικής Ένταξης Ακαδημία. Και τέλος, το πρόγραμμα Protection for All Minors, σε συνεργασία με το Δίκτυο για τα Δικαιώματα του Παιδιού και την υποστήριξη της SV. Το πρόγραμμα ουσιαστικά υποστηρίζει ασυνόδευτα παιδιά, τα οποία βρίσκονται εκτός πλαισίου υποστήριξης, να ενταχθούν στο εθνικό, ας το πούμε, προνοιακό σύστημα. Επίσης, την τελευταία χρονιά υλοποιήσαμε τρεις δράσεις. Δύο από αυτές ήταν δύο μελέτες, δύο έρευνες. Η πρώτη βασίστηκε στα δεδομένα τα οποία συλλέξαμε από την υλοποίηση του προγράμματος Food for All και έχει ως τίτλο «Πείνα στην Ευρώπη», μια ανάλυση της επιστηστικής ανασφάλειας που βιώνουν πρόσφυγες, αιτούντες άσυλο, μετανάστες και άνθρωποι χωρίς χαρτιά στην Ελλάδα.
Τα αποτελέσματα αυτής της έκθεσης είναι σοκαριστικά. Έχουν κοινοποιηθεί τόσο στις ελληνικές αρχές όσο και στις ευρωπαϊκές. Μπορείτε να τη βρείτε στο site μας στο ίντερνετ. Η δεύτερη είναι παγιδευμένη μεταξύ σκύλας και χάριτης, ετούντες άσυλο και πρόσφυγες και η διαδικασία του ελληνικού ασύλου, επιπτώσεις στην ψυχική υγεία και ψυχοκοινωνική υποστήριξη. Μέσω της υλοποίησης ενός προγράμματος ψυχοκοινωνικής υποστήριξης στη Λέσβος, συλλέξαμε δεδομένα για τις συνέπειες που έχει στην ψυχική υγεία των ανθρώπων ο εγκλωβισμός τους στη διαδικασία ασύλου, τα χρόνια παραμονής τους δηλαδή στο εθνικό σύστημα ασύλου και κυρίως στις παροχές που έχουν ή δεν έχουν μέσα σε αυτό. Επίσης, το Δεκέμβριο του 2023, σε συνεργασία με το Κέντρο Πανδημίας του Πανεπιστημίου του Μπέργκεν, διοργανώσαμε μια εκδήλωση στην Αθήνα με θέμα ενίσχυση των ικανοτήτων και διασφάλιση της προστασίας για ευάλωτους μετανάστες, ετούντες άσυλο και πρόσφυγες. Η ένταξη των προσφύγων στην Ελλάδα. Θα αναφερθώ πάρα πολύ γρήγορα στα βασικά στάδια, και αυτό θα μας βοηθήσει αρκετά στην συζήτηση στη συνέχεια, στα βασικά στάδια, στις βασικές πολιτικές ένταξης που έχουν εφαρμοστεί στη χώρα. Δανείζομαι τις δύο αυτή και την επόμενη διαφάνεια, μια πολύ σημαντική δουλειά την οποία δημοσιεύει πολύ πρόσφατα ο Διανόησης και βασίζεται στην εργασία του Άγγελου Τερζόπουλου. Λοιπόν, οι πολιτικές ένταξεις λοιπόν στη χώρα έχουν αυτά τα 4 στάδια. Η πρώτη περίοδος, 99-2000, είναι η πρώιμη φάση, όπου στην πραγματικότητα δεν υπάρχει καμία πολιτική, κανένα μέτρο διαχείρισης μετανάστευσης. Από τα μέσα της δεκαετίας του 90 βλέπουμε τα πρώτα νομοθετήματα. Η περίοδος 2001-2008 που βλέπουμε τις πρώτες πολιτικές ένταξεις και τους πρώτους νόμους και ρυθμίσεις σχετικά με τη μετανάστευση. Επίσης, την ίδια περίοδο εντάσσονται στην τότε προγραμματική του ΕΣΠΑ κάποιες δράσεις. Σχεδόν καμία από αυτή δεν υλοποιήθηκε. Η περίοδος 2008-2015, η οποία συμπίπτει με την περίοδο της οικονομικής κρίσης στη χώρα, βλέπουμε να οριμάζουν οι πρώτες πολιτικές ένταξης. Την ίδια περίοδο ψηφίζεται μάλιστα και ο πρώτος κώδικας μετανάστευσης και κοινωνικής ένταξης, ενώ την περίοδο 2016 μέχρι και σήμερα είχαμε 2 εθνικές στρατηγικές, μία για κάθε κυβέρνηση, η οποία κυβέρνησε την περίοδο αυτή. Έχουμε την έναρξη της υλοποίησης του προγράμματος Ήλιος και βέβαια ψηφίζεται ο νέος κώδικας για τη μετανάστευση. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον το επόμενο γράφημα, το οποίο ουσιαστικά παρουσιάζει τη βαθμολογία την οποία έχει η χώρα μας σχετικά με την ένταξη μεταναστών. Βλέπουμε ότι σκοράρουμε 46%, χαμηλότερο από το μέσο όρο των ευρωπαϊκών χωρών. Έχουμε παρόμοια βαθμολογία με την Μάλτα, πιο αδύναμη σαφώς από Ιταλία, Πορτογαλία και Ισπανία, χώρες με τις οποίες έχουμε παρόμοια χαρακτηριστικά στην μετανάστευση και ελαφρώς καλύτερα από Κύπρο και Τουρκία. Θα πω πολύ σύντομα, τα πάμε αρκετά καλά στην κινητικότητα στην αγορά εργασίας, ενώ είμαστε πολύ κάτω από τη βάση σε ζητήματα που αφορούν την πολιτική συμμετοχή. Επίσης, θα χρησιμοποιήσω και το επόμενο γράφημα, το οποίο μας δείχνει λίγο τον αριθμό των ανθρώπων, ατόμων της αλλοδαπής, οι οποίοι απασχολούνται στη χώρα στους 3 τομείς. Βλέπουμε ότι το 2011 ο δείκτης αυτός ήταν 374,3, ενώ το 2023 είμαστε κάπου στα μισά, είμαστε 169,7. Με αυτό το πλαίσιο, σε αυτή την περιραίουσα ατμόσφαιρα, η Ίντερσος από το 2016 μέχρι και σήμερα έχει υλοποιήσει τις παρακάτω πρωτοβουλίες ένταξης. Το 2016 υλοποιούμε το πρόγραμμα CBO, στο οποίο υποστηρίζουμε τοπικές οργανώσεις να υλοποιήσουν κοινές δράσεις για πρόσφυγες, ετούντες άσυλο και μέλη της τοπικής κοινωνίας. Περισσότερα από 1.500 άτομα συμμετέχουν, η μισή από αυτούς ήταν μέλη τοπικών κοινωνιών. 2017-2018 υλοποιούμε το πρώτο πρόγραμμα υποστήριξης ένταξης στην αγορά εργασίας, παρέχοντας μαθήματα ελληνικών, employability και επαφή με εργοδότες της περιοχής. 2019-20 εξελίσσουμε τις υπηρεσίες τις οποίες παρέχουμε. Περισσότερα από 100 άτομα τότε βρίσκουν εργασία. Πολλές από τις συμβάσεις αυτές δεν προχώρησαν. Πέσαμε πάνω στον COVID. Αρκετοί εργοδότες ήταν στον τουρισμό. Οπότε στην πορεία δεν άνοιξαν τα ξενοδοχεία τους, άρα κάποιοι από αυτούς τους ανθρώπους δεν εργάστηκαν ποτέ. 2020 μέχρι και τον προηγούμενο μήνα είχαμε την πρώτη φάση του προγράμματος Ήλιος, 2021 την καμπάνια Vaccines for All και 2023 το πρόγραμμα Together.
Τι είναι το πρόγραμμα Together? Είναι μια πρωτοβουλία της ΥΠΑ της Αρμοστίας, της Ίντερσος και του Δήμου Ιωαννητών. Το πρώτο ενδιαφέρον στοιχείο είναι ότι μιλάμε για μια τριμερή ουσιαστικά δράση, στην οποία βλέπουμε να συμμετέχει ενεργά ένας φορέας τοπικής αυτοδιοίκησης, ο Δήμος Ιωαννητών. Το πρόγραμμα τι κάνει? Παρέχει ουσιαστικά υποστήριξη στους συμμετέχοντες μέσα από 3 workshop, μέσα από τρία σεμιναριακού χαρακτήρα συναντήσεις. Στην πρώτη γίνεται καταγραφή των χαρακτηριστικών των ανθρώπων και παρουσιάζεται το πρόγραμμα. Στο δεύτερο γίνεται η προετοιμασία βιογραφικών και υποστηρίζεται το απλά η αίτηση σε θέσεις εργασίας. Στο τρίτο συζητάμε για το περιβάλλον εργασίας στην Ελλάδα, ενώ στο τέταρτο προετοιμάζουμε τους συμμετέχοντες για συναντεύξεις εργασίας. Τι έχει πετύχει το πρόγραμμα μέχρι τώρα? Από τον Αύγουστο του 2023 που ξεκίνησε να υλοποιείται, σχεδόν 500 άτομα έχουν λάβει υποστήριξη από το πρόγραμμα, έχουν πραγματοποιηθεί 194 συναντεύξεις εργασίας. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν 35 διαθέσιμες θέσεις εργασίας, ενώ 78 άνθρωποι εργάζονται νόμιμα στη χώρα. Οι τομείς απορρόφησης είναι ο τουρισμός, ο οποίος κυριαρχεί, η βιομηχανία στη συνέχεια, καταστήματα γενικής, εξειδικευμένοι εργάτες ή άλλοι κλάδοι της οικονομίας. Έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον να πούμε εδώ ότι οι συμμετέχοντες στο πρόγραμμα καλύπτουν ένα ευρύτερο φάσμα, μάλλον απασχολούνται σε ένα ευρύ φάσμα τομέων εργασίας. Έχουμε ανθρώπους οι οποίοι πλέον μετά από σχεδόν 1 χρόνο κάνουν καριέρα στον ξενοδοχειακό τομέα. Έχουμε και περίπτωση ανθρώπων οι οποίοι εργάζονται σε πολυεθνικές εταιρείες πληροφορικής. Το λέω αυτό γιατί θα μας βοηθήσει στα συμπεράσματα να καταλήξουμε ότι οι πρόσφυγες και αιτούντες άσυλο οι οποίοι διαμένουν στη χώρα όχι μόνο κάνουν ένα πολύ σημαντικό βήμα προς την ένταξη, όχι μόνο επιθυμούν να εργαστούν και να προσφέρουν και να σταδιοδρομήσουν εδώ, αλλά μεταφέρουν και ένα πολύ σημαντικό τεχνικό ή κεφάλαιο εξειδίκευσης, το οποίο είναι πολύ χρήσιμο σε πολλούς τομείς στην οικονομία. Κύριε Τροπούκη, παρακαλώ πολύ να κλείσουμε σταδιακά, καθότι θα πρέπει να μείνει χρόνος και για την κυρία Μιλιορίδου, για την εισήγησή της. Κλείνουμε και πάω στο τελευταίο κομμάτι της εισήγησης. Θα χρησιμοποιήσω ένα άρθρο της Ιωάννας Φωτιάδου, η οποία δημοσιεύτηκε στην Καθημερινή πριν 1 μήνα περίπου. Αναφέρεται στο πρόγραμμα και σε κάποιες πτυχές υλοποίησης. Και θα μου επιτρέψει να αφήσω τους ίδιους ανθρώπους εδώ, τους συμμετέχοντες δηλαδή στο πρόγραμμα, να μεταφέρουν την εμπειρία τους από αυτό. Βλέπουμε λοιπόν έναν από τους συμμετέχοντες, ο οποίος κατάγεται από το Κογκό, έχουμε αφαιρέσει το όνομά του, εργάζεται σε ένα εστιατόριο στην περιοχή και μας λέει ότι είναι η πρώτη δουλειά της ζωής μου, ποτέ δεν ήξερα καν πώς να κόβω ένα κρεμμύδι. Τώρα εξοικειώνομαι στην παρασκευή πολλών πιάτων από τη διεθνή και ελληνική κουζίνα. Μαζί με ένα γερική εξελίσσω και τα ελληνικά του. Το χειμώνα σκοπεύω να συνεχίσω το Λύκειο ώστε να μπορώ να φοιτήσω σε ΙΕΚ και να γίνω σεφ. Και βέβαια προϋπόθεση γι' αυτό είναι να λάβω θετική απόφαση από την υπηρεσία ασύλου σχετικά με το άσυλό του. Ένας άλλος συμμετέχον από την Σομαλία, 21 ετών, ο οποίος εργάζεται ως υπεύθυνος για κυκλοφορία και στάθμευση γιότ στη Δυτική Μαρίνα ξενοδοχείου στα Σίβωτα. Μας λέει ότι αν λάβω το καθεστώς του πρόσφυγα, θα ήθελα πολύ να συνεχίσω να ζω στην Ήπειρο και μέχρι πρώτη ήμουν σε μια συνεχή ψυχοφθόρα αναμονή. Τώρα όμως κάνω σχέδια για το μέλλον. Και επίσης έχω κρατήσει και τα λόγια ενός από τους εργοδότες, ο οποίος είναι διευθυντής σε ένα ξενοδοχείο στην Ήπειρο. Είναι ξενοδοχείο 5 αστέρων, ανήκει σε όμιλο με αρκετά ξενοδοχεία στην περιοχή. Λοιπόν, και λέει, αρχικά τους είχαμε αναθέσει, λέει, άλλες θέσεις, άλλα καθήκοντα. Γρήγορα όμως διαπιστώσαμε τις ικανότητές τους, τον επαγγελματισμό τους, την οριμότητα παρά το νεαρό της ηλικίας τους. Οπότε τους αναβαθμίσαμε. Έτσι, πέρασαν για παράδειγμα από τη Λάντα στην εξυπηρέτηση πελατών, έκδοση λογαριασμών. Ήρθαν διστακτικοί, μας λέει, αλλά σταδιακά απέκτησαν αυτοπεποίθηση. Τους καμαρώνω βλέποντάς τους να κάνουν χιούμορ με πελάτες και παρέα με τους Έλληνες συναδέλφους τους. Κλείνοντας, αν θέλω να κρατήσω ένα από τα πρώτα σημεία αυτής της εισήγησης είναι ότι έχουμε θετικά παραδείγματα ανθρώπων οι οποίοι επιθυμούν να ενταχθούν στην ελληνική κοινωνία. Σίγουρα το πλαίσιο δεν τους βοηθά. Σίγουρα πρωτοβουλίες όπως το σύμφωνο για την μετανάστευση είναι ένα βήμα. Σίγουρα όμως δεν είναι αυτό το οποίο θα βοηθήσει τους ανθρώπους αυτούς να πετύχουν τους στόχους και τις επιδιώξεις τους τόσο είτε στη χώρα μας είτε στη χώρα στην οποία επιθυμούν να εγκατασταθούν.
Σας ευχαριστώ πολύ και νομίζω ότι είμαι on time. Ευχαριστούμε θερμά, κύριε Τροπούκη. Να ενημερώσω ότι θα μείνουμε στη συνάντηση μέχρι τις 8:30. Κατά συνέπεια, κυρία Μιλιορίδου, θα σας ζητήσω να είστε όσο το δυνατόν πιο πυκνοί γίνεται στην παρουσίασή σας. Η κυρία Μιλιορίδου είναι συντονίστρια ευρωπαϊκών προγραμμάτων της ΕΛΙΞ. Η ΕΛΙΞ ιδρύθηκε το 1987 με στόχο την προώθηση του εθελοντισμού στην Ελλάδα μέσω των οργανωμένων μορφών εθελοντικής εργασίας. Κυρία Μιλιορίδου, έχετε το λόγο, παρακαλώ πολύ, μέχρι τις 8:20, έτσι ώστε να πάρουμε και ερωτήσεις του κοινού. Καλησπέρα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα σε όλα τα άτομα. Εγώ ονομάζομαι Χριστίνα Μιλιορίδου και είμαι εδώ, όπως αναφέρθηκε από τους συντονιστές της συζήτησης, ως συντονίστρια ευρωπαϊκών προγραμμάτων στην ΕΛΙΞ. Και έχοντας αυτή την ιδιότητα, όπως καταλαβαίνετε, δουλεύω και συνεργάζομαι σε καθημερινή βάση με ανθρώπους από πολλές και διαφορετικές χώρες. Οπότε θα μιλήσω για τη δική μου προσωπική εμπειρία γύρω από τη θεματική δουλεύοντας με μετανάστες. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που θα αναφέρω πολύ συνοπτικά από την πιο επικοδομητική συνεργασία που θα ήθελα να μοιραστώ από την ΕΛΙΞ, δουλεύοντας με ανθρώπους στο μεταναστευτικό υπόβαθρο τα τελευταία πολλά χρόνια, είναι αυτή που θα σας αναφέρω συνοπτικά στη συνέχεια της ομιλίας μου. Στα πλαίσια λοιπόν του Ευρωπαϊκού Σώματος Αλληλεγγύης, η ΕΛΚΣ κάθε χρόνο υποδέχεται έναν in-country, δηλαδή διαμένοντα στην Ελλάδα νέο εθελοντή με προσφυγικό μεταναστευτικό background για περίπου 10 με 12 μήνες, έτσι ώστε να συμμετάσχει στις δραστηριότητες της ΕΛΚΣ που ωφελούν την ευρύτερη κοινότητα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να αναλωθώ περισσότερο στα αμοιβαία ωφέλη που δημιουργεί αυτή η συνεργασία, καθώς δεν έχω πάρα πολύ χρόνο, για να υπάρξει και χρόνος για τη συζήτηση στο τέλος. Καθώς τα ωφέλη είναι πολλά, τόσο για το ίδιο το άτομο, όσο και για την ομάδα που το υποδέχεται. Ξεκινώντας λοιπόν με τον εθελοντή μετανάστη, ο οποίος θα αποκομίσει πρώτα απ' όλα την εκπαίδευση, θα μάθει για την κοινωνία των πολιτών και θα εμπλακεί στην κοινωνία των πολιτών. Θα λάβει εκπαίδευση γύρω από τα θέματα που αφορούν άμεσα την κοινωνία του σήμερα και πιο συγκεκριμένα στη δική μας περίπτωση θα εμβαθύνει στα εκπαιδευτικά προγράμματα, στα ευρωπαϊκά, στα εθελοντικά προγράμματα και στις ευκαιρίες κινητικότητας των νέων, όπως και στη τεχνολογία και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, όπως και σε άλλα πολλά κάθε φορά διαφορετικά και ανάλογα με την εκάστοτε θέση. Έπειτα, ένα ακόμα σημαντικό όφελος είναι η προσωπική ενδυνάμωση του εθελοντή μετανάστη και η αυτοπεποίθηση, του οποίου μέσα από τη συμμετοχή του σε εθελοντικές δραστηριότητες ο εθελοντής αποκτά την ευκαιρία να συμμετάσχει ενεργά στην κοινωνία και να ενισχύσει την αυτοεκτίμησή του. Συμβάλλει άμεσα στην κοινωνία, κάτι που βοηθά στην καταπολέμηση του αισθήματος της απομόνωσης και της περιθωριοποίησης, που είναι κάτι που νιώθουν πάρα πολύ συχνά αυτή η συγκεκριμένη ομάδα ανθρώπων. Έπειτα, η ανάπτυξη των δεξιοτήτων τους, ο κάθε εθελοντής μετανάστης αναπτύσσει νέες δεξιότητες που θα φανούν πολύτιμες στο μέλλον, τόσο πρακτικές όσο και προσωπικές, όπως η ομαδικότητα, η ηγεσία, η επίλυση προβλημάτων και η επικοινωνία, που είναι δεξιότητες πολύτιμες για την μετέπειτα, για το μέλλον, για την έβρεση εργασίας. Και στο κομμάτι αυτό είναι σημαντικό να αναφέρω και να προσθέσω πως ένα σημαντικό όφελος επίσης μέσα από αυτές τις δραστηριότητες και από τη συγκεκριμένη δράση είναι η βελτίωση των γλωσσικών και διαπολιτισμικών του δεξιοτήτων, καθώς καθημερινά και σε συνεργασία πάντα με την ΕΛΙΞ εξισχύει τις γλωσσικές του ικανότητες και μαθαίνει να συνεργάζεται σε ένα πολυπολιτισμικό περιβάλλον, κάτι που βελτιώνει την επικοινωνία του με άλλους και την προσαρμογή του στη νέα χώρα. Τέλος, όσον αφορά τα ωφέλη του εθελοντή, είναι η ενσωμάτωση κοινωνική ένταξη, που μέσα από την εθελοντική εργασία θα έχει την ευκαιρία να ενταχθεί και εντάσσεται ενεργά στη νέα του κοινότητα, γνωρίζει νέους ανθρώπους, δημιουργεί σχέσεις και κατανοεί καλύτερα τον πολιτισμό και τα ήθη της νέας χώρας. Παρ' όλα αυτά, όμως, τα ωφέλη φυσικά είναι αλληλένδετα και με αυτά που δίνει ο ίδιος ο εθελοντής στην ομάδα. Ένα από τα βασικότερα ωφέλη είναι η πολυπολιτισμική προοπτική. Ο εθελοντής φέρνει πάντα μαζί του μοναδικές εμπειρίες και διαφορετική πολιτισμική αντίληψη και ματιά, που εμπλουτίζει την ομαδική συνεργασία, και έτσι παρατηρούμε πως διευρύνονται οι ορίζοντες των μελών της ομάδας και προωθείται η ανεκτικότητα και η διαπολιτισμική κατανόηση. Κάτι που δημιουργεί πάρα πολλά ωφέλη στην ομάδα μας, στην ΕΛΙΞ. Έπειτα είναι η προώθηση της αλληλεγγύης και της ενσυναίσθησης. Η παρουσία του εθελοντή μετανάστη στην ομάδα ενισχύει τις αξίες της αλληλεγγύης και της ενσυναίσθησης και τα μέλη της ομάδας κατανοούν καλύτερα τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει το κάθε άτομο διαφορετικά και δημιουργούν ένα πιο ενωμένο και υποστηρικτικό περιβάλλον γι' αυτό. Τέλος, είναι πολύ σημαντικό να αναφέρω στα ωφέλη τον κοινωνικό αντίκτυπο αυτές τις δράσεις, που μπορεί να αναγνωριστεί ευρύτερα, φέρνοντας πάντοτε θετικά αποτελέσματα και επιρροή τόσο στην τοπική κοινότητα όσο και στην ευρύτερη κοινωνία, προβάλλοντας πάντα τις αρχές της πολυπολιτισμικότητας αλλά και της κοινωνικής ένταξης.
Ήμουν πολύ συνοπτική, ελπίζω. Και- Αυτά από μέρους μου. Ευχαριστούμε θερμά, κυρία Μιλιορίδου. Δεν ήσασταν απλώς συνοπτικοί. Τελειώσατε ακριβώς και πριν από το χρόνο που θέσαμε ως πλαφόν. Ευχαριστούμε θερμά. Ευχαριστούμε όλους τους συζητητές για όλες τις εισηγήσεις. Ο λόγος είναι τώρα στο κοινό μας, στο ακροατήριό μας. Έχω καταγράψει ένα χέρι από τον κύριο Βασίλειο Στεφάνου στην αρχή της συζήτησής μας, κατά το πρώτο πάνελ. Εάν ο κύριος Στεφάνου είναι ακόμα μαζί μας, παρακαλώ πολύ να θέσει το ερώτημά του και να το θέσει και απέναντι σε έναν συγκεκριμένο ομιλητή. Καλησπέρα σας. Είμαι εκπαιδευτικός φιλόλογος και έχω ασχοληθεί και με τη διαπολιτισμική εκπαίδευση. Και θα ήθελα να θέσω ένα ερώτημα, δεν θα το απευθύνω σε ένα συγκεκριμένο ομιλητή, γενικότερα, το οποίο είναι λίγο περισσότερο σαν παρατήρηση, έχει τη μορφή του παρατήρησης. Ήθελα να αναφέρω λοιπόν ότι άσχετα και πέρα από το πόσο υποστηρικτικές απέναντι στο σύμβολο μετανάστευσης και γενικότερα απέναντι στη μετανάστευση είναι οι εκάστοτε κυβερνήσεις και πόσο δημοκρατικές, υπάρχουν, και επειδή έχω εργαστεί στο μεταναστευτικό προσφυγικό, υπάρχουν και κάποιες αντικειμενικές δυσκολίες. Ας πούμε, στο εκπαιδευτικό κομμάτι ήταν πολύ δύσκολη η μετακίνηση προσφύγων από δομές στο χώρο που γινόταν η εκπαίδευση, στα λεγόμενα ΔΙΕΠ. Και επίσης, και ένα άλλο ζήτημα είναι ότι η Ευρώπη, πέρα από το ότι έχει να αντιμετωπίσει το προσφυγικό μεταναστευτικό ζήτημα, υπάρχουν και όλο αυτό συνέπεσε και με ένα σύνολο προκλήσεων για την Ευρώπη, όπως είναι η υγειονομική κρίση του COVID, όπως είναι οι διαδικασίες ένταξης κάποιων κρατών μελών, η οικονομική κρίση. Ευχαριστώ. Κύριε Στεφάνου, πού απευθύνεται το ερώτημά σας? Δεν έχω κάποιο. Όποιος ομιλητής θέλει να μου απαντήσει σχετικά ή να τοποθετηθεί, ευχαριστώ. Θα ήθελε κάποιος από τους συζητητές να αναλάβει να απαντήσει στην ερώτηση του κ. Στεφάνου? Χρήστο, Η κυρία Σεσάτη. Ναι, δεν θα ήθελα να απαντήσω, γιατί νομίζω ότι δεν υπάρχει κάτι να απαντηθεί. Από ό,τι κατάλαβα, ο κύριος Στεφάνου έκανε μια τοποθέτηση. Απλά να πω από την άλλη πλευρά ότι παρόλο που υπήρξαν δυσκολίες, για παράδειγμα, στις δομές και στο γεγονός ότι δεν μπορούσε να μετακινηθεί ο κόσμος για τις εκπαιδεύσεις, θα μπορούσε αυτό να λυθεί, ίσως με το να μην υπάρχουν δομές τόσο μακριά γενικότερα από τα κέντρα των πόλεων, πρώτον, όχι μόνο για το κομμάτι που αφορά την εκπαίδευση, γιατί τα παιδιά θα πρέπει να είναι μέσα στα σχολεία, αλλά και για το κομμάτι που αφορά γενικότερα την ένταξη των πληθυσμών και την πρόσβασή τους σε υπηρεσίες από άλλες ομάδες, φορείς ή οτιδήποτε είναι αυτό, ή ακόμα και για την έβρεση εργασίας. Το γεγονός ότι οι δομές είναι όλες τοποθετημένες πολύ μακριά από τα κέντρα των πόλεων και με δυσκολία στην πρόσβαση και στη μετακίνηση είναι ένα ζήτημα. Σε ό,τι αφορά το κομμάτι με τις προκλήσεις που αντιμετώπισε η Ευρώπη με τον COVID και γενικότερα με τις πανδημίες ή με ό,τι άλλο οικονομικό υπήρξε ή θα υπάρξει, εμένα η τοποθέτησή μου είναι ότι σίγουρα αυτό μπορεί να είναι ακόμα χειρότερο στο μέλλον, γιατί βλέπουμε ότι γενικότερα υπάρχει μια ευρύτερη κατάσταση αρνητική, παγκόσμια, οπότε το ζήτημα είναι αν θα είναι προετοιμασμένη η Ευρώπη για όλο αυτό. Και νομίζω ότι όλοι αυτό θέλουμε, να είμαστε προετοιμασμένοι, τόσο ώστε οτιδήποτε συμβεί να μπορέσουμε να το διαχειριστούμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο για όλους μας. Αυτό, δεν ξέρω αν... Αν μου επιτρέπετε να κάνω μια παρέμβαση σε αυτό. Ναι. Η κυρία Σοφία Ραϊσάκη. Ζητώ Ναι. συγγνώμη αν δεν το προφέρω σωστά. Όχι, σωστά. Σε σχέση με αυτό που είπε και ο κύριος εκπαιδευτικός, εγώ είμαι δικηγόρος, ασχολούμαι με το μεταναστευτικό πάνω από 15 χρόνια. Λοιπόν, όσον αφορά και αυτό στη συνέχεια που είπε και η κυρία Σασάτη, θα το λέω.
έχουμε το εξής ζήτημα όσον αφορά τα σχολεία. Στα σχολεία, πρώτον, μπορεί τα σχολεία να είναι συγγνώμη, οι δομές να είναι σε κεντρικά σημεία της Αθήνας, γιατί όσο πλήστον είναι στο κέντρο, αν μιλάμε για τις δομές της Αθήνας. Από εκεί και πέρα, όμως, έχουμε άλλα ζητήματα, όπως ότι πολλά παιδιά δεν μπορούν να γραφτούν στα σχολεία γιατί δεν τα δέχονται, είτε τα σχολεία καταλούνται ότι είναι πλήρη, ενώ δεν είναι. Είτε επίσης ότι, ας πούμε, όσον αφορά τα εσπερινά σχολεία, δεν έχουν τα απαραίτητα έγγραφα, είτε κάποιο έγγραφο από κάποιον εργοδότη για να μπορέσουν να γραφτούν σε κάποιο κοντινό σχολείο, και με αποτέλεσμα να χρειάζεται να πηγαίνουν στην άλλη άκρη της Αθήνας ή σε άλλο μέρος για να μπορέσουν να παρακολουθήσουν κάποιο μάθημα. Είναι αρκετά τα ζητήματα τα οποία πιστεύω ότι τα ξέρει και η θεσμική όσον αφορά το κομμάτι αυτό. Άρα λοιπόν δεν είναι μόνο το γεγονός ότι οι δομές είναι μακριά, είναι και ποια σχολεία αποδέχονται τους συγκεκριμένους ασυνόδευτους ανήλικους εν προκειμένου, έτσι, για φοιτηση. Είναι από τα πολύ βασικά ζητήματα. Και επίσης σε άλλα σχολεία δεν υπάρχουν τάξεις ένταξης, υπάρχουν ένα σωρό προβλήματα, τα ξέρει και ο κύριος εκπαιδευτικός που αναφέρθηκε πριν. Έτσι, αυτό ήταν μια παρέμβαση όσον αφορά το συγκεκριμένο κομμάτι, επειδή ασχολούμαι με το μεταναστευτικό και τα ζούμε καθημερινά τα προβλήματα του μεταναστευτικού. Έτσι. Και από την πλευρά της υπεράσπισης του συμφέροντος των ανηλίκων, αλλά και των ενηλίκων. Θα πούμε. Έχουμε λάβει και μία ερώτηση στο chat. Είναι μία ερώτηση η οποία απευθύνεται στον κύριο Καμάρη. Ποιο είναι το ποσοστό χρηματοδότησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ποιο της ελληνικής πολιτείας? Θα ήθελα μία αναδιατύπωση στο ερώτημα. Προς ποιον τομέα? Δεν είναι σαφές σε τι ακριβώς αναφέρεστε όσον αφορά τη χρηματοδότηση. Από τα κοινοτικά κονδύλια και προς την ελληνική πολιτεία, εξ όσων αντιλαμβάνομαι. Κοιτάξτε, ούτως ή άλλως φοβάμαι ότι δεν έχω ένα νούμερο να σας δώσω αυτή τη στιγμή. Αν με απευθύνετε το ερώτημα γραπτά, θα μπορέσω να το βρω. Αλλά και ο κύριος Ψαράς, αν ήταν ακόμα μαζί μας, ίσως να είναι, δεν είμαι σίγουρος. Σίγουρα θα μπορούσε να σας πει ότι η κοινοτική χρηματοδότηση σε ό,τι αφορά φερειπίν στις νέες δομές που δημιουργούνται κτλ. Είναι εξαιρετικά υψηλή, έτσι, και είναι προτεραιότητα και για την Επιτροπή. Από εκεί και πέρα, σίγουρα και για εμάς ως Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο είναι κάτι που φτάζουμε από κοντά. Είμαστε ένας από τους δύο δημοσιονομικούς βραχίονες του προϋπολογισμού μαζί με το Συμβούλιο και σίγουρα είναι γνωστό ότι χρειάζονται πόροι και για αυτό το θέμα. Ίσως όχι ειδικά για την Ελλάδα, αλλά πάντως γνωρίζουμε ότι υπάρχουν χώρες λεγόμενες πρώτης γραμμής που υφίστανται πιέσεις. Στη λογική αυτή είναι γνωστό το θέμα. Αλλά να σας δώσω ένα νούμερο αυτή τη στιγμή, να σας πω ότι είναι τόσα ευρώ για τόσα, αυτό ομολογώ δεν το έχω. Αν θέλετε, μπορώ να προσθέσω ότι, μιας και ο συνάδελφος ρωτάει για τα ποσοστά, αυτά ποικίλουν. Για παράδειγμα, για τις καινούργιες δομές που μίλησε ο κύριος Καμάρης, είναι 100%. Για τις δομές που είναι στα νησιά, που είμαι και εγώ τώρα εδώ, είναι 100% ευρωπαϊκός προϋπολογισμός. Γενικά, ο ευρωπαϊκός προϋπολογισμός συμμετέχει σε πολύ μεγάλο ποσοστό. Σε πάρα πολλές δράσεις είναι 85%. Ποικίλει το ποσοστό συμμετοχής. Αν μου επιτρέπετε και εμένα μια ερώτηση, είναι μια ερώτηση προς τον κύριο Παρσάνογλου. Με δεδομένο το ότι ούτως ή άλλως τα θέματα της μετανάστευσης εμπίπτουν και στο τομέα της κοινωνιολογίας, θα ήθελα να τον ρωτήσω αν από την δική του ακαδημαϊκή εμπειρία έχει υπόψη του κάποιο ιστορικό προηγούμενο, κοινωνιολογικό προηγούμενο, όπου έχει συντελεστεί ένταξη και συμπερίληψη νεοεισερχόμενου πληθυσμού στην κοινωνία υποδοχής μέσα από κέντρα υποδοχής τα οποία βρίσκονται έξω από τον αστικό ιστό. Ναι, δεν χρειάζεται να πάμε πολύ μακριά. Το πιο μεγάλο παράδειγμα, γι' αυτό πολλές φορές η ιστορική προοπτική έχει μια σημασία, για την ελληνική περίπτωση είναι αυτό που συνέβη στο Μεσοπόλεμο, στη δεκαετία του 1920, όπου είχαμε αναλογικά κάτι πολύ πιο μεγάλη, πώς να το πω, εισρωή προσφύγων. Έτσι. Το 1/4 του πληθυσμού έφτασε στη χώρα. Τώρα, αυτό που τέθηκε και από την Άντλα, τη Σασάτη, και αυτό που θέτετε κι εσείς, είναι ένα ζήτημα, πώς να το πω, χωροταξικός, αποκλεισμός. Πολλές φορές υφίστανται οι νεοεισερχόμενοι. Αυτό το βλέπουμε σήμερα, δηλαδή πολλά από τα camps είναι σε απομακρυσμένες περιοχές
Νομίζω ότι αν κάτι τέτοιο συνέβη σε ένα βαθμό, υπήρχε μια κατευθυνόμενη τοποθέτηση των προσφύγων και στη δεκαετία του 1920, όπου και εκεί μεγάλο κομμάτι του βάρους του οικονομικού το ανέλαβε τότε η κοινωνία των εθνών, έτσι, από την Επιτροπή Αποκατάστασης Προσφύγων. Αυτό που σήμερα βλέπω εγώ τώρα σαν μια γενικότερη εκτίμηση είναι ότι δεν είναι πολύ περιορισμένα τα περιθώρια αυθενέργειας των ανθρώπων που έρχονται. Δηλαδή, στην Ελλάδα, για να πάλι να μείνουμε στο ελληνικό παράδειγμα, στη δεκαετία του 1990 η μαζική μετανάστευση, κυρίως από την Αλβανία αλλά και από άλλες χώρες, ήταν τελείως αρρύθμιστη. Το πρώτο πρόγραμμα νομιμοποίησης, έτσι, υιοθετήθηκε το 1998, το πρόγραμμα του ΟΑΕΔ, το περίφημο. Με πολύ πενιχρά αποτελέσματα, πολύ λίγοι νομιμοποιήθηκαν. Αυτό όμως που έκανε εφικτή, ας πούμε, την όποια ενσωμάτωση και ένταξη, και αυτή τη στιγμή, έχοντας ξεχάσει πολλά πράγματα, μιλάμε για success story, ας πούμε, των Αλβανών μεταναστών, είναι ότι υπήρχε η δυνατότητα και του άτυπου τομέα, είτε της οικονομίας ή και άτυπα μονοπάτια κοινωνικής ένταξης. Τώρα αναφέρθηκαν και οι εκπαιδευτικός και οι δικηγόρος που μίλησαν στο ζήτημα της εκπαίδευσης. Υπήρχαν άτυπες διαδικασίες ένταξης στην εκπαίδευση. Θυμάμαι πώς να το πω, αρνητικές εγκυκλίους του Υπουργείου που δεν τις στηρούσαν οι διευθυντές των σχολείων, για παράδειγμα. Αυτό έχει αλλάξει. Έχει αλλάξει, δεν είναι βαθιά, είναι κοινωνική αλλαγή. Έχει μειωθεί κατά πολύ η αυθενέργεια, η δυνατότητα αυθενέργειας των ίδιων των ανθρώπων. Και το ζήτημα μας δεν είναι ότι είναι αρρύθμιστη, είναι ιδιαίτερα ρυθμισμένη αυτή τη στιγμή η κινητικότητα. Είναι το ανάποδο πρόβλημα, πιστεύω. Δεν αφήνει περιθώρια ουσιαστικά και φοβάμαι, είναι εκτίμησή μου αυτή, ότι και το σύμφωνο μια τέτοια λογική ακολουθεί, περαιτέρω ρύθμισης, η οποία θα είναι αποτυχημένη. Επιτρέψτε μου να το πω έτσι κάπως μακροσκοπικά, βλέποντας τις πολιτικές τις περιοριστικές από τη δεκαετία του 1970, είναι καταδικασμένες να αποτυχάνουν, και αυτό θα αποτύχει, γιατί κιόλας είναι πολύ πιθανό να μην εφαρμοστεί. Και κλείνω λέγοντας ότι αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη αυτό που τίθεται να αμφιβόλω είναι το ευρωπαϊκό εγχείρημα. Δηλαδή, από τη μία στιγμή έχουμε μία τάση, έτσι, ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης. Από τη δεκαετία του 2000 προσπαθούμε να οικοδομήσουμε ένα κοινό ευρωπαϊκό σύστημα ασύλου, το οποίο υπονομεύεται από τα εθνικά κράτη. Έχουμε μία διελκυστίνδα μεταξύ ευρωπαϊκοποίησης, να το πω έτσι, των πολιτικών, και από την άλλη εθνικές αντιστάσεις που μεγαλώνουν. Πρέπει να είμαστε ρεαλιστές σε αυτό και να το βλέπουμε. Ευχαριστούμε και εμείς. Δεν βλέπω κάποια άλλη ερώτηση στο chat. Βλέπω η κυρία Δρίτσα Μαρία Ιωάννα. Έχει σηκώσει το χέρι της. Κυρία Δρίτσα, έχετε το λόγο. Γεια σας, θα προσπαθήσω να είμαι πάρα πολύ σύντομη. Λοιπόν, εγώ είμαι τουρκολόγος, ξεκινώ τις μεταπτυχιακές μου σπουδές στην Ευρωπαϊκή Ολοκλήρωση και είμαι νέα, οπότε κάποιο λάθος ορολογίας παρακαλώ να μου συγχωρεθεί και να με διορθώσετε. Εγώ ήθελα να ρωτήσω, βλέπω ότι ανοίγουμε αυτό το διάλογο ευρωπαϊκό επίπεδο, εθνικό επίπεδο, να δουλεύουμε δίπλα με τους μετανάστες. Πώς μπορούμε όλα αυτά, γιατί όλοι βλέπουμε, από ό,τι καταλαβαίνω, ότι υπάρχουν πράγματα που πρέπει να διορθωθούν, που μπορούμε να διορθώσουμε. Δικό μου σχόλιο είναι ότι μιλάμε συνέχεια για την Ευρωπαϊκή Ένωση, όταν τα κράτη-μέλη είναι μία μικρογραφία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οπότε δεν μπορεί τα κράτη-μέλη να έχουν κάποια μελανά σημεία και η Ευρωπαϊκή Ένωση να λειτουργεί τέλεια, αφού είμαστε κομμάτι της, είμαστε τα όργανα του σώματός της. Από μια προσωπική δικιά μου εμπειρία, πολύ σύντομα, θα καταλήξω στην ερώτησή μου. Πήγα να γίνω εθελόντρια στο Συμβούλιο Μεταναστών και Προσφύγων του Δήμου μου μέσω των κοινωνικών υπηρεσιών, το οποίο πληροφορήθηκα ότι υφίσταται εν τέλει μόνο στα χαρτιά. Κυρία Δρίτσα, με συγχωρείτε για τη διακοπή. Παρακαλώ. Αν επιτρέπετε, ποιος ήταν ο Δήμος στον οποίο πήγατε, για να έχουμε και μια πλήρη εικόνα? Αυτό δεν θα ήθελα να το πω. Είναι Δήμος της Αθήνας, Ανατολικής Αττικής μπορώ να πω. Αυτό θα ήθελα να κάνω, γιατί δεν θέλω να στοχοποιήσω αυτή τη στιγμή ένα κακό παράδειγμα. Όχι, δεν είναι στοχοποίηση, είναι Ναι. συζήτηση προς Θεού. Ευχαριστώ. Και υπάρχει μόνο στα χαρτιά, μάλιστα αν αναλάμβανα εγώ κάποιο ρόλο εκεί, εννοείται πως θα έπρεπε να επομιστώ όλο αυτό το φόρτο εργασίας. Δεν είχαν, από ό,τι κατάλαβα, καν τα έγγραφα από την περιφέρεια για το μεταναστευτικό και προσφυγικό πληθυσμό στο Δήμο αυτόν. Και θέλω να ρωτήσω εγώ με βάση αυτό, με βάση την αναλγησία που συνάντησα σε ένα δημοτικό τοπικό επίπεδο.
Μιλήσαμε και πολύ στη σχολή μου ως τουρκολόγος για διάφορες κοινωνικές αλλαγές. Μιλήσαμε για τις κοινωνικές αλλαγές από πάνω προς τα κάτω, δηλαδή που από τις θέσεις εξουσίας προωθούνται προς τα κοινωνικά στρώματα και τους πολίτες, και από τις αλλαγές από κάτω προς τα πάνω. Οπότε θέλω να ρωτήσω, όσο μπερδεμένο και αν ακούγεται, γιατί πολλή πληροφορία έλαβα και εγώ σήμερα, σχετικά με το μεταναστευτικό, με τη διαχείρισή του, με τους μετανάστες και τους πρόσφυγες, πώς πιστεύετε εσείς, όποιος θέλει να απαντήσει, για να καλυτερεύσουν τα πράγματα πρέπει να υπάρξει μάλλον μια ευαισθητοποίηση, γιατί αυτό ήταν και ο ρόλος του ΣΕΠ, να ευαισθητοποιήσει τις τοπικές κοινωνίες και τον καθέναν από εμάς ξεχωριστά, έτσι ώστε να υπάρχει καλύτερη ένταξη και υποθέτω εγώ να οθήσουμε και την πολιτική ηγεσία να πάρει καλύτερα μέτρα. Δηλαδή, όσο η πολιτική ηγεσία βλέπει ότι οι τοπικές κοινωνίες ενδεχομένως δεν είναι τόσο ευαισθητοποιημένες, ίσως και εκείνη να μην τη συμφέρει εντός εισαγωγικών να το κάνει. Οπότε, από κάτω προς τα πάνω θα έρθει, πιστεύετε, δηλαδή από τον καθένα από εμάς ξεχωριστά που θα ευαισθητοποιηθεί για ένα κοινωνικό και ανθρωπιστικό ζήτημα, θα έρθει η αλλαγή που οραματιζόμαστε, γιατί για ένα όραμα μιλάμε αυτή τη στιγμή, ή από πάνω, από την πολιτική ηγεσία? Λυπάμαι αν είναι πολύ μπερδεμένη η ερώτηση και εγώ μπερδεμένη είμαι. Μία γρήγορη τροποθέτηση για να μην καταχρηστώ και το χρόνο σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς, κυρία Δρίτσα. Κάποιος από το πάνελ των ομιλητών επιθυμεί να απαντήσει? Αν μου δίδεται η δυνατότητα, θα ήθελα να συνδράμω στην απάντηση. Ωραία. Να πούμε για την ιστορία πως τα Συμβούλια Ένταξης Μεταναστών και Προσφύγων είναι γνωμοδοτικά και όχι αποφασιστικά όργανα. Αν μου επιτρέπετε η εκφορά μιας προσωπικής γνώμης, θεωρώ ότι είναι μέρος του προβλήματος. Το γεγονός δηλαδή το ότι δρούν απολύτως συμβουλευτικά με βάση το νομικό πλαίσιο και όχι αποφασιστικά. Εάν είχαν τη δυνατότητα να λαμβάνουν και αποφάσεις, τότε θα ήταν σαφέστατα και πιο λειτουργικά και πιο ελκυστικά στους Δήμους όργανα. Τυπικά, οι δήμοι και οι περιοχές οι οποίες έχουν προσφυγικό και μεταναστευτικό πληθυσμό δεσμεύονται ως προς την διενέργεια των απαραίτητων δράσεων προκειμένου να βρουν σωματεία, οργανώσεις, συλλογικότητες, φορείς, ούτως ώστε να δημιουργηθεί δυνατότητα θεσμικής συμμετοχής. Θυμίζω ότι για ανθρώπους προσφυγικού και μεταναστευτικού υποβάθρου, τα Συμβούλια Ένταξης Μεταναστών και Προσφύγων είναι τα μοναδικά επίσημα θεσμικά όργανα που παρέχουν τη δυνατότητα σε αυτούς τους ανθρώπους της θεσμικής συμμετοχής και της επίσημης αλληλεπίδρασης με τους φορείς λήψεως αποφάσεων της χώρας. Οπότε, εκ των πραγμάτων, είναι ένας θεσμός πάρα πολύ σημαντικός και ένας θεσμός που, κατά τη γνώμη μου, οφείλει να συνδεθεί και με τη θετική πλευρά, με τη θετική ατζέντα που είπαμε και στην αρχή της σημερινής μας συζήτησης, των θεμάτων που άπτονται της μετανάστευσης. Μία εξ αυτών είναι το θέμα της πολιτιότητας, το θέμα της ηθαγένειας, για τους ανθρώπους οι οποίοι καταφέρνουν μέσα από 1000 μύρια κύματα και αποκτούν επισήμως την αναγνώριση της ιδιότητας του πολίτη από το ελληνικό κράτος. Να θυμίσω σε αυτό το σημείο πως ο πιο γνωστός Έλληνας σε όλο τον πλανήτη, ένας μπασκετμπολίστας, ένας άνθρωπος ο οποίος προσιδιάζει περισσότερο στον υπεράνθρωπο του Νίτσε και λιγότερο στο μέσο άνθρωπο, ο Γιάννης Αντετοκούμπο, είναι ένας άνθρωπος μεταναστευτικής, νιγηριανής καταγωγής. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται φυσικά για την ιστορία του ανθρώπου στο ελληνικό έδαφος. Σε αυτό το σημείο και ολοκληρώνοντας, με δεδομένο το ότι έχουμε πάρα πολύ λίγο χρόνο και με αφορμή και την τελευταία τοποθέτηση, την οποία προσωπικά βρήκα εξαιρετικά ενδιαφέρουσα σε σχέση με τη λειτουργία και την ύπαρξη των Συμβουλίων Ένταξης Μεταναστών και Προσφύγων, θα ήθελα να κρατήσουμε έτσι ένα θετικό σημείο. Συμβούλια Ένταξης Μεταναστών και Προσφύγων έχουν ιδρυθεί σε όλη την επικράτεια, ακόμα και σε περιοχές όπου δεν το φανταζόμασταν. Ενδεικτικά να σας πω ότι μέχρι πρότινος και δυστυχώς μέχρι και πριν τα τραγικά γεγονότα του Ντάνιελ, ήταν πλήρως λειτουργικά και συμμετοχικά τα όργανα στο Δήμο Λαρισαίων και στο Δήμο Καρδίτσας. Αντίστοιχα στο Δήμο Ιωαννιτών, από όπου νομίζω ότι σήμερα έχουμε συμμετοχή μέσω του αντίστοιχου Europe Direct. Είχαμε στο Δήμο Θεσσαλονίκης, είχαμε στο Δήμο Αγίου Δημητρίου Αττικής, είχαμε στο Δήμο Ηρακλείου Κρήτης, πάντοτε έχουμε στο Δήμο Αθηναίων και στο Δήμο Πειραιώς. Το ότι έχουμε φυσικά δεν σημαίνει ότι παράγεται απαραίτητος έργο, σημαίνει όμως ότι υπάρχει πάντοτε ζωντανή δυνατότητα της θεσμικής συμμετοχής
κάτι το οποίο έχει θυγεί και προηγουμένως στη σημερινή συζήτηση και από τον εκπρόσωπο της εξαιρετικής πρωτοβουλίας Μαζί.eu, μιας και μιλάμε για συμμετοχή και μιας και μιλάμε για ενδυνάμωση των δημοκρατικών θεσμών. Ολοκληρώνοντας, να πω ότι πράγματι η λειτουργία, η πρακτική και η ουσιαστική και η συμβολική λειτουργία των Συμβουλίων Ένταξης σε όλη την Ελλάδα επαφίεται από τα κάτω προς τα πάνω, στους ανθρώπους δηλαδή της κοινωνίας, στους ανθρώπους που έχουν άμεση επικοινωνία και αλληλεπίδραση με τις δημοτικές αρχές. Αυτή μπορεί να είναι από απλούς πολίτες μέχρι και μέλη προσφυγικών και μεταναστευτικών κοινοτήτων. Και αν τα ίδια τα μέλη των προσφυγικών και των μεταναστευτικών κοινοτήτων επιθυμούν να μετέχουν σε αυτή τη διαδικασία, τότε, κατά τη γνώμη μου, η ελληνική πολιτεία οφείλει να ανοίξει το διάλογο και όχι να τον κρατήσει ερμητικά κλειστό. Εάν δεν θέλει κάποιος άλλος να προβεί σε κάποια τοποθέτηση, νομίζω ότι έχουμε υπερβεί και το απαραίτητο όριο χρόνου. Να σας ευχαριστήσω όλους θερμά για τη σημερινή σας συμμετοχή, αρχής γενομένης από τους αγαπητούς συζητητές, οι οποίοι κατάφεραν και έμειναν όλοι στον χρόνο τους φυσικά, και φυσικά απέναντι στο ακροατήριο το οποίο μετήχε σήμερα σε αυτήν την πολύ, κατά τη γνώμη μου, ζωηρή, δραστήρια και ενεργή συζήτηση. Ευχαριστούμε και εμείς πολύ. Ευχαριστούμε.